Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ υποδεχτείτε το Λούι Πατσαλίδη. Καλησπέρα! Σε όλους, καλώς ορίσατε σε άλλο ένα Louis Night Show εδώ στο σατυρικό θέατρο. Θέλω να δώσω ένα πολλά εδώ χειροκρότημα στη Θάλια μας, που είναι η φιλοξενούμενη της μπάντας μας σήμερα. Ένα γλυκύτατο κοριτσάκι 16 χρονών και είναι μέσα στα πλαίσια της φιλοξενίας που κάνουμε σε νεαρά ταλέντα. Καλώς ορίσατε, αγαπημένοι μου. Θα πούμε πολλά στη συνέχεια. Λοιπόν, εσείς ξεκινήστε να μας στέλνετε τις selfies σας την ώρα που παρακολουθείτε την εκπομπή μας για να κερδίσετε τα δώρα μας. Και σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, είναι η πρώτη εκπομπή του μήνα. Εύκολο εσύ που ξέρεις. Επειδή είχαμε περανέφτω, αν είχαμε. Πάση περιπτώσει, πάμε να τα δώσουμε. Μία δωρεπιταγή από το κατάστημα Icon Ευαγόρου. Πάει στη φίλη Άντρη Παναγιώτου και την κορούλα της. Ένα δώρο τεχνολογίας από το Public πάει στο φίλο Σπύρο Παπάνο. Μία διαμονή για δύο άτομα στο πεντάστερο ξενοδοχείο Άναμπελ στην Πάφο πάει στο φίλο Λούι Χαγουίλα και τα παιδάκια του. Μία δωρεπιταγή από τα καταστήματα Shoebox πάει στη φίλη Ευτυχία Χριστοδούλου. Μία δωρεπιταγή από τα καταστήματα Direct Deals πάει στο φίλο Νικόλα Τσάρτα. Ένα ρολόι Swatch πάει στη φίλη Αδαμαντία Χάτζη Χαραλάμπους. Ένα artwork από την εταιρεία Neon Fox πάει στο φίλο Σταύρο Ευσταθίου. Μια τσάντα Victorinox by Kangaroochi στη φίλη Δέσπο Άντρου. Μια δωρεπιταγή από τα καταστήματα Jack and Jones στο φίλο Μιχάλη Στυλιανού. Και μια δωρεπιταγή από το Pet Food Cyprus πάει στη φίλη Μαργαρίτα Τζοζεφίνα Γκουσνάν και το σκυλάκι της βέβαια. Και τώρα ήρθε η ώρα κυρίες και κύριοι να δούμε όσα έγιναν την εβδομάδα που μας πέρασε. Τα οποία είδαμε είτε από την τηλεόραση είτε από τα smartphone μας μέσω του δικτύου της Ita Mobile Vodafone, του γρηγορότερου δικτύου της Ευρώπης για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Λοιπόν, ο πρώτος γύρος των εκλογών τέλειωσε. Θέλω να κάνετε υπομονή. Έμειναν μας δυο μέρες και να μας αίκουν ήσυχους ως τις επόμενες εκλογές. Και βέβαια ο λαός αποφάσισε. Βλέπετε γιατί άξιζε εδώ και δεκαετίες να υπηρετώ αυτόν τον περήφανο κόσμο του Δημοκρατικού Συναγωνισμού. Πάει ο Αβέροφ. Έμεινε έξω. Αβέροφ, Ντέντμπουρι. Έχω τα πορεία. Ποιος τώρα μάθηκε σαν το φούλι. Αγαπητέ Αβέροφ, σε αυτές τις προεδρικές εκλογές σε συνοδεύει η συμπαράσταση όλων μας. Η Νέα Δημοκρατία και εγώ είμαστε πάντα δίπλα σου. Καλή επιτυχία. Τώρα εξηγούνται όλα. Ευχήθηκε την Κακαουσκιά ο Μητσοτάκης. Τι εγκαρτέραν ο Φούλης να συμβεί. Η Κακαουσκιά βέβαια είναι εμάς που μας ήβρε, γιατί με το που έμεινε έξω Αβέροφ. Εξα στις πυρώσεις από τους κομματικούς μηχανισμούς του Δημοκρατικού Συναγερμού και το ΑΚΕΛ υπάρχει σεισμός, αντιλαμβάνομαι. Ναι, έχουμε σεισμό, το αντιλαμβάνομαι και εγώ. Στο στούντιο. Ναι. Να συνεχίσουμε. Ένα λεπτό, Ανδρέα μου, σε παρακαλώ. Έχουμε σεισμό, ο οποίος βρίσκεται σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή. Μας έχουν στείλει και μήνυμα. Παρακαλώ να πάρουμε τηλέφωνο το Τμήμα Γεωλογικής Επισκόπησης. Επειδή συνεχίζεται, συνεχίζει ο σεισμός, να προσεκτικά όλοι είσαστε στα σπίτια, να είσαστε προσεκτικοί. Είναι διάρκειας. Θέλει ηρεμία. Θέλει ηρεμία και χωρίς πανικό. Ανδρέα μου, ένα λεπτάκι. Λοιπόν, όλοι είναι εντάξει και πίσω, φαντάζομαι, στο control. Βλέπουμε και ναι, από τις δέχτες μας το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο στούντιο Νουφρέκη. Ήταν μεγάλος σε διάρκεια. Παρακαλώ πολύ να πάρουμε τώρα το Μέγελο Λογικής Επισκόπησης. Συνεχίζει. Συνεχίζει λοιπόν, ο σεισμός. Πάν και έρχονται τα φώτα, πας στις κελάες των πλασμάτων και Στέλλα λέει, πάρτε μου τηλέφωνο το Τμήμα Γεωλογικής Επισκόπησης. Βουρούν να φύγουν, Στέλλα μου τα πλάσματα. Δεν τα τηλέφωνο να πιάσει. Την ίδια ώρα ανεβίωνε το σεισμό και η Κάτια, η οποία ήταν επίσης πολλά ψύχρεμη. Κυρίες και κύριοι, με προσοχή. Θα πάνε όλα καλά, εύχομαι. Δυστυχώς στην Τουρκία δεν είναι πολύ καλά. Λέτε να πέσει κάτι πάνω μου. Ένα πιο κοντά νομίζω. Λοιπόν, προσεκτικά κάτι μου, γιατί να δω και πάνω σου, μάνα μου. Δάμε ο Νούφριος έμεινε ψύχρεμος που κρέμονται που πάνω του κάτι φώτα από τον τζερόν του Μακάριου. Εσύ γιατί αγχώνεσαι. Να δούμε όμως και τον Νικήτα πώς εβίωσε live το σεισμό. Έχω την εντύπωση ότι γίνεται σεισμική δόνηση. Ναι. Δεν ξέρω αν το αντιλαμβάνεστε κι εσείς. Ναι, ναι. Διαζαλίστηκα, νομίζω. Ναι.
Ναι. Ναι. Όντως και συνεχίζει. Συνεχίζει. Ναι. Έχει διάρκεια. Έχει διάρκεια και είναι απάνωτες οι σεισμικές δονήσεις. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε βαθιές ανάσες. Είμαστε όλοι ζωντανοί. Είμαστε όλοι ζωντανοί. Τώρα γύρω-γύρω, ως που να τελειώσει και μείναμε εμείς να σωρούμε όλους να βιώνουν live το σεισμό. Γενικά, ένα βίντεο μόνο μπορεί να περιγράψει την όλη κατάσταση. Σεισμός! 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 Δεν έχει τίποτε που να μπορεί να περιγράψει καλύτερα όσα ζήσαμε. Πολλά διαχρονικό το βίντεο. Να δούμε τα άλλων κακό να μας έβρετε, παιδιά. Είχατε ενημέρωση για το τσουνάμι? Φυσικά είχαμε ενημέρωση, έχουμε πάρει όλες τις ειδοποιήσεις, ναι. Και τις προειδοποιήσεις για το τσουνάμι. Θα δούμε σήμερα με την επαρχία Αναμοχώστου του, να δούμε και με το επαρχιακό μας γραφείο τι συμβαίνει στην περιοχή, ναι. Αν έχουμε οποιασδήποτε ζημίες οδήποτε από το τσουνάμι. Κύριε Λέισον, τούτον έμεινε να μας έβρει τσουνάμι. Και να πω, μας προειδοποίησε ο Αβέροφε, προειδοποίησε μας. Αφού ελάλε μας το που το 18 ότι θα μας έβρει εθνικό τσουνάμι. Εν πάση περιπτώσει, πέραν της πλάκας που κάνουμε εμείς, μπορεί εμείς να βιώσαμε πολλά ελαφριά των σεισμών. Όμως η σκέψη μας, βέβαια, είναι με τους ανθρώπους στην Τουρκία και στη Συρία που ζουν την καταστροφή. Και λυπούμε, πραγματικά λυπούμε, που θωρώ κάτι αναρτήσεις πολλά ντροπιαστικές που κάποιους. Και θέλω να πω ότι είναι άνθρωποι που κάτω από τα συντρίμια. Καταλαβαίνετε, οι οποίοι δεν φταίνουν σε τίποτε. Σε εν καιρός να μάθουμε να τα ξεχωρίζουμε επιτέλους τα πράγματα. Μακάρι να μην βρεθούν άλλα θύματα πραγματικά. Και όσοι φίλοι μας παρακολουθούν και θέλουν να δώσουν έμπρακτα τη βοήθειά τους, μπορούν να το κάνουν μέσα από τη σελίδα της actionaid.gr. Άμα επισκεφτείτε το actionaid.gr, μπορείτε να βρείτε διάφορους τρόπους που μπορείτε να βοηθήσετε. Εν πάση περιπτώσει, πάμε πίσω στις εκλογές, διότι πριν κάνουμε δηλώσεις ο Φούλης. Θα κάνουμε δηλώσεις στο επιτελείο σε λίγο. Λογικό να μην θέλει να προβεί οποιαδήποτε δήλωση, μεταβαίνει στο Προεδρικό Μέγαρο ενδεχομένως. Και σε λίγο θα κάνει δήλωση στο επιτελείο, όπως μας είπε. Δηλαδή, άρα θα πάει στο Προεδρικό και θα επιστρέψει. Όταν ολοκληρωθεί η συζήτηση, ενδεχομένως να το δούμε και στο Προεδρικό Μέγαρο. Συγγνώμη, σε ποια normal χώρα του κόσμου πάμε πρώτα στο Προεδρικό Μέγαρο για να τους πει ο απερχόμενος πρόεδρος τι να πούν και τι να κάνουν μετά τις εκλογές? Ούτε τα προσχήματα δεν κρατεί πλέον ο Νίκαρος. Έχουμε όμως αποκλειστική φωτογραφία του πώς, μόνον εμείς, μόνον εδώ, του πώς, που δείχνει πώς υποδέχθηκε ο Νίκαρος τον Αβέροφ την Κυριακή τη νύχτα. Έτσι ακριβώς, με ανοιχτές αγκάλες, έκαμε στα πύλιες, αγάπη μου. Πάντως ο Αβέροφ επήγε και τρεις φορές τον Νίκαρο να το δει. Πώς φορές να πάει να το δει? Αλλολίον να κοιμούνται και αγκαλιά μαζί. Και κρυάδες, να βράσουν τουλάχιστον. Χαίρομαι, πρόεδρε, που δεν έχασε το χιούμορ σου, διότι σε τούτη την περίεργη κατάσταση είμαστε αναγκασμένοι να παίξουμε κάποιες δηλώσεις. Εμείς εκτιμούμε, αγαπητοί, κάτι ότι ο Αβέροφ είναι ο φοιτού και θέλω να το σημειώσετε. Ναι. Θέλω να το σημειώσετε. Τώρα να το σημειώσετε, ότι θα είναι πρώτος την πρώτη Κυριακή. Μάλιστα. Λοιπόν, το σημειώνουμε. Και θέλω να το καταγράψετε, σας παρακαλώ. Ωραία. Έγραψε το εγκάτια μας. Έμεινε τζαμέ η σημείωση της όμως, ευθύμια μου, και εσύ έχασες το στοίχημα. Κύριο Μπρούτζο και στον κύριο Δίπλαρο, καταρχήν θυμίστε μου τι ήταν το στοίχημα του κύριου Δίπλαρου. Πρώτη την πρώτη Κυριακή, κυρία. Τι με ποιον βάλατε το στοίχημα? Με τη σύννεφό σας την Κάντια τη ΣΑΠ. Τι της χρωστάτε τώρα? Ό,τι θέλει. Αμάνα μου, Κάντια μου, εγκέρτησες. Μπορείς να ζητήσεις ό,τι θέλεις. Και αν έχεις χιούμορ, θα ζήτας μια μπότσα τριαντάφυλλο. Αλλά δική σου η επιλογή, να με σου δυστερήσω. Να σας ευχηθώ καλές επιτυχίες, κύριε Δίπλαρε, επειδή ρωτάει και ο κόσμος του με αξίγεινε το στοίχημα. Να σας πω κάτι, να παραγγείλουμε από τον Γιώργο ένα γάλα τριαντάφυλλο να με κεράσετε, να τελειώνουμε με αυτό. Οπωσδήποτε. Και εκτιμώ ότι και εσύ θα έχεις δοκιμάσει ο γάλα τριαντάφυλλο. Μ' αρέσει πάρα πολύ το γάλα τριαντάφυλλο. Τη λάχτα όμως, γιατί με ενοχλεί πολύ το γάλα. Τελευταία μου προκάλεσε και εμένα πρόβλημα το γάλα. Δεν ξέρω γιατί. Να το προσέξετε και με νερό, είναι καλό το τριαντάφυλλο. Σας χαιρετώ, κύριε Δίπλαρε, να είστε καλά. Και το γάλα με τριαντάφυλλο και η σουμάδα και το μαχαλεπί και όλα αυτά. Όλα αυτά. Ό,τι έχουν να κάνουν με γλυκά για να γλυκένουν. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Είδατε, σκέφτεται το ίδιο πράγμα και κάτι.
Να τη παραγγείλει ένα γάλα 30 φίλων που την κατήρα να το πιούσε κανεί. Να ξεπληρώσει το στήσιμο που έχασε. Με εντυλάκτ γάλα όμω, γιατί πειράζει του το κανονικό τώρα τελευταία. Ναι, ναι, να βουρούμενη στο τέλο. Πάμε και στο στρατόπεδο του Μαυρογιάννη, ο οποίο από ό,τι είδαμε δεν αχώθηκε καθόλου την ώρα που ευκαιρνάνε τα αποτελέσματα. Και πρώτο και δεύτερο και τρίτο. Ναι, με οποιοδήποτε αποτέλεσμα, αλλά. Και πρώτο και δεύτερο και τρίτο, δεν τον έκοφτε τον Μαυρογιάννη. Έτρωε ένα μέρητο στι κούντε του. Ενώ μη ότι θα έπαιρναν καν παιδιά. Για να να αυκίζει πρώτο άνθρωπο. Η αγωνία υπάρχει όμως. Ό,τι έγινε, έγινε. Τουλάχιστον απολαύσατε το ταξίδι. Να μας θυμίζει. Θυμάστε κάποια ιστορία από την προεκλογική. Όπως τον παππού που κάθεται με τα γκόνια. Ένα γενκούνα για γκούνα ο Μαυρογιάννης. Ένα ξέρετε πιο χαλαρό πλάσμα. Εγώ, να αναχωθώ. Αφού τώρα που λέω να σηκώσαν τον Άρον να του πω «Σίγου, φκένεις». Ούτε ο ίδιος δεν το πίστευκε. Στο απέναντι στρατόπεδο, αυτόν του Χριστοδουλίδη, εντάξει, μπορεί να μην είχαν τις 872 μονάδες διαφορά που τους εδιούσαν οι δημοσκοπήσεις, αλλά δεν τους επτώησαν καθόλου. Αντιθέτως, που το κούντα-κούντα αρκέψαν να φύρνονται. Θα πρέπει να σας πω ότι εδώ κάποια άτομα έχουν νιώσει αδιαθεσία, Μιλιά. Χρειάζονται ιατρική βοήθεια, δεν ξέρω κατά πόσο μας ακούει κάποιος για να μπορέσουν να. Όποιος μπορεί να βοηθήσει να έρθει εδώ στο επιτελείο του κυρίου Χριστοδουλίδη. Έχει κληθεί πάντως από ό,τι ξέρω, έχουν κληθεί γιατροί. Ήταν πάρα πολύ εδώ ο κόσμος. Τέλεια, παιδιά. Εγυρεύκε ο Γεωργιάδης γιατρών που είναι τηλεόραση. Πέρκει πάει κάποιος να αποφύγει τους υποστηριχτές του Χριστοδουλίδη. Την ώρα που εφήρνε τον κόσμο στο επιτελείο, ήβρε το chance του ο Μάριος Κάρογιαν να κάνει νικητήριες δηλώσεις. Σε αυτήν τη διαδικασία κέρδισε η δημοκρατία στον τόπο μας. Ευχαριστώ πολύ. Αυτή και η δήλωση. Το δικό μας μικρόφωνο έριξε κάτω. Σιγά κύριε Καρογιά. Και πολλά άλλα. Γιώργο. Εμείς το προλάβαμε. Ναι. Εμείς το προλάβαμε. Το δικό μας το προλάβαμε. Έχουν πέσει όλα τα υπόλοιπα. Έκαμε τα λιλίτσα τα μικρόφωνα των καραλιόρων Καρογιά. Ευτυχώς είχε γλίωρα τα ανακλαστικά. Δεν είναι ο Γεωργιάδης. Ναι, ναι, και πρόλαβε το μικρόφωνο του Α. Το επιτελείο Χριστοδουλίδη σίγουρα ήθελε παραπάνω από τις δύο μονάδες διαφορά από τον Μαυρογιάννη. Τσίνοι όμως που ήθελε πολλά παραπάνω διαφορά ήταν άλλοι. Θα επιλέξετε τηλεόραση, θα επιλέξετε ραδιόφωνο, θα επιλέξετε διαδίκτυο. Με ποιον τρόπο? Τηλεόραση. Με ποιον αριθμό ψήφων θα είστε ικανοποιημένοι? Το 50%. Μάλιστα. Ευχαριστούμε ναι. Πολύ. Ευχαριστούμε. Μα μόνο 50% τη Σελεστίνα μου. 50% είναι ευκαιρνή. Θέλει 50% και μια ψήφο, βασικά, για να βγει που την πρώτη Κυριακή. Δεν ήταν ικανοποιημένη με τίποτε λιγότερο από τη Σελεστίνα. Τη μάχη του μέχρι την τελευταία στιγμή έδωσε και ο έτερος μας μουσος, ο κύριος Ανδρόνικος Ζερβίδης, ο οποίος εφόρεσε κάτι έτσι πολλά διακριτικό για να εξασκήσει το εκλογικό του δικαίωμα. Εδώ στο σημαδάκι. Μα τι ωραίο τρικόρε βάλε ο Ανδρόνικος μας, υπέροχο, fashion icon. Είναι για να το δεις και δεν τον ξέρεις ποτέ. Σε αντίθεση με την επόμενη κυρία που προσπάθησε να ψηφίσει δυο φορές. Ενώ στη δεύτερη περίπτωση στην επαρχία Λάρνα κατά τη φορά, μια 51χρονη είχε μεταβεί σε κέντρο ψηφοφορίας χρησιμοποιώντας το δελτίο ταυτότητας της κόρης της και με αυτό προχώρησε και ψήφισε ως άλλο πρόσωπο. Συγγνώμη. Ενώ προσέξαν ότι η 51χρονη εψήφισε και δεύτερη φορά με την ταυτότητα μια 19χρονη. Πάλι καλά που πήγαινε με την ταυτότητα του άντρα της, να ψηφίσει και τρίτη φορά. Και η γυναίκα αυτή κατηγορήθηκε γραπτός για αδικήματα πλαστοπροσωπείας, πλαστογραφίας και κυκλοφορίας πλαστογράφου. Κατάλαβαν ότι πρόκειται για άλλο πρόσωπο προφανώς από τη φωτογραφία ναι, ναι, ναι. Εκεί, η λειτουργία του κέντρου. Από την ηλικία προφανώς. Από την ηλικία ναι. Προφανώς. Καλά, μήπως πήρε κατά λάθος την ταυτότητα, πώς μπορεί να το κάνεις αυτό, για ποιο λόγο? Όχι, η ίδια η 51χρονη έχει δώσει κάποιους ισχυρισμούς, πίστευε ότι μπορούσε να το κάνει αυτό, κάτω από κάποιες προϋποθέσεις. Ναι, γιατί όχι. Η κυρία νόμιζε ότι με όσες ταυτότητες σε κράτανε, δικαιούνταν να ψηφίσει σε τόσες φορές. Νόμιζε ότι οι ταυτότητες είναι vouchers για ψήφους. Υπάρχουν βέβαια και κάποια πράγματα που δεν καταφέραμε το 2023 να τα λύσουμε.
Θα ήθελα να εκφράσω για μια ακόμη φορά τη λύπη μου προς εσάς και το κράτος, οι οποίοι δεν σέβεστε τα δικαιώματά μου ως άτομο με αναπηρία και το δικαίωμά μου να ψηφίσω αυτόνομα. Με τα λύπη μου, ενώ μετέβη στο εκλογικό κέντρο για να ασκήσω το εκλογικό μου δικαίωμα, ήρθα αντιμέτωπη σε μια δυσάρεστη κατάσταση, γιατί και πάλι δεν υπήρχε προσβάσιμο παραβάν, έτσι ώστε να μπορώ να ψηφίσω αυτόνομα. Να επισημάνω ότι ασκώ το εκλογικό μου δικαίωμα από το 2011, ενώ επανειλημμένα αναφέρω στους αρμόδιους ότι πρέπει να υπάρχουν κατάλληλα διαμορφωμένοι χώροι που να μπορούν τα άτομα με αμαξίδιο να ψηφίζουν αυτόνομα. Είναι πολύ λυπηρό το 2023 να μην υπάρχουν ίσα δικαιώματα για όλους και όλες. Εκτός αυτού, είμαι μία εκ των παραολυμπιονικών της Κύπρου, η οποία εκπροσωπεί τη χώρα μας σε διεθνείς αγώνες με αρκετές διακρίσεις, αλλά ταυτόχρονα είμαι εκπαιδευτικός μέσα της εκπαίδευσης. Σε όλον τον κόσμο, από τα ATMs ως τα παραβάν των εκλογών, υπάρχουν πάντα πρόνοιες για τα άτομα με αμαξίδια. Εμείς έβαλαμε παραβάν 1,5 μέτρο, γιατί θεωρούμε ότι εκείνη την ώρα, αν είσαι σε καροτσούδι, πρέπει να σηκωστείς να ψηφίσεις. Να μου να πω πραγματικά, ούτε ταυτονόητα σε τον τόπο. Ο μόνος που χαίρεται όμως για τούτη όλη την ιστορία είναι ο Νίκαρος, νομίζω, ο οποίος παρόλο που θα γλιτώσει από την Προεδρία, δεν θα γλιτώσει από την κυρία Νάντρη. Περάσατε ποτέ κρίσεις στο γάμο σας όλα αυτά τα χρόνια, είστε πολλά χρόνια μαζί? Σίγουρα. Όποιος πει ότι δεν πέρασε κάποια κρίση θα είναι ψέμα. Καλά που λάλλει. Δαμέ περάσαμε εμείς 10 χρόνια κρίση με τον άντρα σου, κύριε Άντρη. Να μένε περάσεις εσύ. Κύριε, λέει σου. Εντάξει, μια και μιλούμε για τον Νίκαρο, να πούμε ότι επισκέφθηκε και το νέο καζίνο στη Λέμεσο. Επιδίδοντας λοιπόν την πλακέτα, δεν την άνοιξε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εδώ ακριβώς μπορούμε να έχουμε τον ήχο. Είπε κάτι το οποίο είναι το γνωστό χιούμορ του πρόεδρου της Δημοκρατίας. Να σας το μεταφέρω λοιπόν. Είπε λοιπόν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, αντιλαμβάνεστε ότι είναι φύσες. Και μετά που θα αφιπηρετήσω, θα έρχομαι εδώ για να έρχομαι εδώ στο καζίνο να παίζω. Είναι το γνωστό χιούμορ του Προέδρου της Δημοκρατίας. Ο Λόρενς Χο δεν κατάλαβε τι είπε και έσπευσε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να του εξηγήσει ότι έκανε χιούμορ. Φύση. Λοιπόν, και θα περιμένουμε πλέον τα επίσημα εγκαίνια. Ο Πρόεδρος τιμήθηκε βέβαια. Έμεινε το κυρίτσο, το επενδυτήσιο θόρεντο. Λαλίστο, τι μου λαλίτο τώρα, ποιες φύσες? Δεν κατάλαβε το αστείο του Νικάρου. Εκτός και αν το κατάλαβε, αλλά έκανε τον κυρέσο. Ναι, λεπτό όμως το χιούμορ του Προέδρου, να το καταλάβουν όλοι. Πάμε να δούμε πώς ξεκινάει η εβδομάδα μας. Ο κύριος Νικολαίδης είναι μαζί μας. Καλημέρα σας, κύριε Νικολαίδη μου. Καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα στους τηλεθεατές και τηλεθεατρίες του Αντένα. Του Αντένα. Κοίταξε. Δεν έχει να κάνει. Ο Αντένα δεν έχει πρωινό ακόμη. Ενδεχομένως να κάνουν του χρόνου στον Νικήτα μας να στείλουμε τα φιλιά μας. Ούτε ξέρει σε ποιον κανάλι είναι καλεσμένος ο Νικολαίδης. Λογικό. Αφού την ώρα που ξυπνάει, κάνει άλλη δουλειά. Γυρίζει τα κανάλια και τα λύμα στον τζερό. Σαν να δεν έχουμε Google να το δούμε που μόνοι μας. Εδώ και γυρώνουν τα κανάλια σαν τα ρόσεντ. Πάντως έσωσε το στο τέλος ο κύριος Νικολαίδης. Κύριε Νικολαίδη. Με συγχωρείτε. Καλά, για όνομα του. Θα σας πω κάτι. Εγώ δεν έχω έτσι κολλήματα. Εντάξει, για εμένα είναι όλοι φίλοι μου. Τους αγαπάω όλους πραγματικά και ρωτήστε τους και αυτούς. Άρα είμαστε όλοι μια χαρούμενη οικογένεια. Εν πάση περιπτώσει, πείτε μας, θα είναι έτσι όμορφο, ωραίο το σκηνικό του καιρού όπως ήταν το Σαββατοκύριακο? Οφείλω να ζητήσω συγγνώμη, διότι είμαι καλύτερη από τον Α και απαντώ στον Αντένα. Με συγχωρείτε. Φυσικά, λοιπόν, δεν τον έχετε και αυτό στο ακουστικό. Εάν ήταν διαγωνίσματα. Ναι. Γιατί ποτέ μπορεί να είσαι σίγουρο με τον κύριο Νικολαίδη. Θυμάστε την άλλη φορά που μίλασε και ο κανάλι την ίδια ώρα. Μπορεί στο ένα headphone να είσαι τον Νικήτα, αν και στον άλλον την αγάπη του. Πάντως ο κύριος Νικολαίδης μπορεί να μην ξέρει σε ποιον κανάλι είναι. Το σημαντικό είναι να λαλεί την καλημέρα του face to face. Ναι, κύριε Νικολαίδη μου, γεια σα. Καλημέρα σα. Καλημέρα. Ξέρει. Μα ξέρω. Η ψηφιακή καλημέρα, έτσι, ναι. Η ψηφιακή αυτή που έρχεται μέσα από ένα SMS ή μέσα από το Twitter ή μέσα από ένα άλλο μέσο κοινωνικής δικτύωσης, δεν μπορεί να υποκαταστήσει επουδενή την φυσική καλημέρα. Εννοείται. Είναι
είναι ο πιο ευτελής τρόπος επικοινωνίας. Δεν μπορούν να έρχονται όλοι οι τηλεθεατές εδώ όμως, βέβαια, το πρωί. Όχι, στο στούντιο. Δηλαδή, έχω ας πούμε που το στατόν της ΠΑΦΟ. Εγκρίμα να έρχονται οι άνθρωποι προ εξή. Δεν εννοώ αυτό. Η επικοινωνία με τον άνθρωπο έχει να κάνει με το είδος της φωνής, τον χρωματισμό της φωνής, την στάση του σώματος, την ένταση της φωνής και την ίδια τη φωνή, αλλά και την εικόνα. Όσες περισσότερες αισθήσεις λαμβάνουν μέρος στην επικοινωνία, τόσο πιο ακριβή είναι η επικοινωνία. Είναι μετεωρολόγος που ήταν ο κύριος Κλεάθης. Πότε έγινε φιλόσοφος? Τι εντούτοις για μπελεοφιλοσοφίες που λέει της αγαπητού που το χαραμαντούφου. Δεν θέλει να τη στέλνει καλημέρα ο κόσμος στο Facebook. Θέλει να άρχονται όλοι για μένα της το λαλούν αυτό προσώπος. Μα δεν ήταν που τον έπιαν τον Νικολαίδη. Μην το σηκώνετε έτσι πρωί. Και πειράζει τον πρωινό ξύπνισμα. Όπως τον επόμενο καλεσμένο. Γεια σας κυρία Χατζηγεωργίου μου, καλημέρα. Ναι, καλημέρα σας. Πώς είστε? Αναμένουμε να σχολάσουμε. Πολλά ενθουσιασμένος ο κύριος. Πώς είστε? Καθέρουμε να σχολάσουμε. Εντάξει, είναι 7 και κάθον το πρωί η ώρα. Δεν λέω λίγο ώρα που σχολάνει. Πράγει κυβερνητικός άλλος. Αγαπώ τον κύριο Χατζηγεωργίου. Τι ώρα φεύγετε κύριε Χατζηγεωργίου μου, 8? Ναι, 8. Δεν σας ακούω τώρα γιατί κάνει διάφορα το τηλέφωνο. Πείτε μου τι ώρα σχολάνετε. 8. 8 το πρωί είναι. 8 το πρωί. Εντάξει, εμείς ξυπνάμε 1:30, εσείς σχολάνετε 8 το πρωί. Είμαστε όλοι μας λίγο περίεργα με τα ωράρια μας, κύριε Χατζηγεωργίου. Εντάξει, εμείς και ο έρημος άνθρωπος να μην πούν τα ώρα επί δουλειά και καρτερά σχολάσει. Σε εκείνος οι αγαπητούς σηκώνονται που τα μαύρα χαράματα να πάνε να βγάλουν βάρδια, γι' αυτό χάνουν τις μέρες. Το Πάσχα είναι 16-17. Του Απρίλη. Μην με ρωτάς πότε είναι το Πάσχα, δεν ξέρω. Γιατί τι εννοείς να μη σε ρωτά πότε είναι το Πάσχα? Είναι 40 μέρες μετά τις απόκριες. Τι απόκριες πότε είναι? Περίμενε παιδί μου, θα σου πω. Ο Νάνος δεν έχει ιδέα πότε είναι το Πάσχα, ούτε οι απόκριες. Μόνο τα Χριστούγεννα ξέρει. Ναι, που είναι η περίοδος που κατασκευάζει δώρα για τον Άι Βασίλη. Δεν έχουν ιδέα οι αγαπητούς ο Νάνος για το Πάσχα. Τώρα να το μάθουν που το Google. Να σκεφτείτε όμως την εκπομπή της αγαπητού, να δούμε και μια εικόνα από τους κυπριακούς δρόμους. Για να ξέρετε πώς κυκλοφορούμε εμείς μέσα στους δρόμους. Για κοιτάξτε εδώ. Δεν ζουμάρετε κιόλας. Κοιτάξτε παιδιά, δεν ξέρω πώς το τοποθέτησε. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα, πάντως έβαλεν το. Α, εκείνο που βάλεις τα ποδήλατα πάνω και βάλαν το... Πώς το λένε? Το καροτσάκι. Το αμαξούι. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο που θέλω να σας δείξω και επίσης να πάμε και στο επόμενο, γιατί... Να χαρά ρε παιδιά. Αφού που ήλα τον ένιξε ο παρέας, εφόρτωσε το αμαξούι του. Στους κυπριακούς δρόμους μπορείς να δεις τα πάντα, πραγματικά. Ελπίζω μόνο να μην τον εύκαλε βίντεο οι κάμερες στον παρέα με το αμαξούι. Πληροφορηθήκαμε τώρα από τους Γερμανούς τεχνικούς και θα τις δείτε αμέσως. Ναι. Υπάρχει ακόμα ένα σύστημα εκεί, ναι. Το βλέπετε, οι οποίες είναι κάμερες που όπως μας εξήγησε ο Γερμανός τεχνικός, δεν θα βγάζουν μόνο φωτογραφία, θα υπάρχει και βίντεο. Μπράβο. Από την πίσω πλευρά του αυτοκινήτου αυτή τη φορά. Δηλαδή δεν θα γλιτώνει κανένας και είναι οι κάμερες που σας είπα πριν για τις φωτογραφίες μπροστά, το μπροστινό μέρος. Και αυτό είναι φωτογραφίες και βίντεο από την πίσω πλευρά του αυτοκινήτου. Είναι αυτά βέβαια που θα χρησιμοποιούνται για την έκδοση. Έχει δίκιο η Σταυρία, όπως το γάμο. Βγάλω σε φωτογραφία και βίντεο. Αλλά λέω να σου κάνουν και άλπουμ και να σου το στέλνουν έσω. Είναι αρκετή φωτογραφία δηλαδή. Το βίντεο είναι που θέλω. Εν τους αρκεί να σε δουν που φωτογραφία να καθαρίζεις τη μούτη σου, σαν είσαι στα πατήματα στα φώτα. Θέλουν τους σε κίνηση. Πάντως δεν είναι μόνο στη Λέμεσό που έχουμε θέμα με τις κάμερες. Κάποια στιγμή εδώ θα δούμε ότι ανάβει ο πράσινος σηματοδότης. Στο βάθος βλέπουμε τον πράσινο σηματοδότη, το βέλος, είναι κόκκινο ακόμα, ότι μπορούν να κάνουν τη στροφή προς δεξιά προκειμένου να εισέρθουν στην λεωφόρο προδρόμου. Και σβήνει, και είναι εδώ κόκκινο. Είναι το ερώτημα. Την ώρα που σβήνει και εσύ είσαι μέσα στο ελεγχόμενο τετράγωνο προκειμένου να σβήσεις, τι γίνεται? Θα λάβω την κλίση, θα ανάψει το φως,
ανανάψει το φως και ενώ είμαι μέσα, ενώ δικαιούμουν να προχωρήσω και έσβησε στην πορεία, τι γίνεται, ποιος θα το επιβεβαιώσει, εγώ θα κληθώ να πληρώσω πρόστιμο, είναι αυτά που πρέπει να απαντήσει η αστυνομία, γιατί ο κόσμος είναι συγχυσμένος, είναι αγχωμένος για το τώρα, εφάμεν την, τι γίνεται. Ναι, εφάμεν την. Εξήγησε το με τον μεστόν του δημοσιογραφικού λόγου ο Ιάκωβος. Πάντια με οδηγεί, και δεν ξέρουν αν την εφάνει όλοι που έρεξαν με κόκκινο. Δεν πειράζει, να μάθουν τέλος του μήνα. Αν έφτιαξε καμιά φωτογραφία του συστημένη με το ταχυδρομείο, σημαίνει εφάντην τελικά, Ιάκωβε μου. Εν τω μεταξύ, ο Ιάκωβος του Νεφτομάνε βάλε σκοπό να σάσει όλα τα θέματα στο δικό δίκτυο. Δεν ξέρω, πάμε στον Ιάκωβο. Είναι και σήμερα στο ίδιο σημείο να δούμε αν άλλαξε κάτι. Όταν το βλέπουμε, δεν είναι μπροστά ο στήλος. Ιάκωβε μου. Εντάξει, μην το παρακάνεις ακόμα, φαίνομαι και πίσω από το στήλο. Το προσωπάκι μου το ωραίο δεν μπορεί να δεν αφήνει. Έχω πολύ δρόμο ακόμα για να. Ναι, σωστό. Δεν ήξερα αν είσαι εσύ. Τώρα. Ναι. Εγώ είμαι αυτός. Εξήγα μου τώρα πώς γίνεται αυτός εδώ ο πάσαλος της ηλεκτρικής με τον φωτισμό να βρίσκεται μέσα στο κέντρο του πεζοδρομίου και όχι απλά στο κέντρο. Κοιτάξτε κάτω, Ιόν, δείξε κάτω τις γραμμές. Τα πλακάκια αυτά, οι πλάκες, είναι τα καθοδηγητικά. Για τα άτομα με μειωμένη όραση, τα άτομα τυφλούς ανθρώπους οι οποίοι κινούνται στην περιοχή, διακινούνται στην περιοχή και όπως πάνε ευθεία, χτυπάνε πάνω. Και δεν μιλάμε για μια μεγάλη απόσταση, ουσιαστικά παρεκκλίνει εδώ της πορείας του για 6 συνολικά πλάκες, 5-6 και επανέρχεται στην ίδια ευθεία. Είναι πραγματικά για να μπορεί κανείς αυτόν τον τόπο για τις απατσουγές τις οποίες γίνονται με προχειρότητα. Δεν θα κάτσουμε να σκεφτούμε πολλά. Εμεντέλειο, πώς το πάκμα. Εβάλαν το στήλο μες στη μέση του μονοπαθιού τους τυφλούς και μάλιστα επήραν το μονοπάτι να τις υπογείρει γιατί βαρκούνταν να ανταράξουν. Ωε φίλε μου, θα κάτσουμε να ξυλώνουμε στήλους το. Απιένουν οι τυφλοί που γυρώνουν. Ρε, ποιος θα κάνουν τα έργα σήμερα. Στο βάθος θα δείτε στην άκρη ο πάσαλος της ηλεκτρικής βρίσκεται ακριβώς δίπλα από τις πλάκες καθοδήγησης των τυφλών. Εδώ επέλεξαν να τον βάλουν στη μέση χωρίς κανένα απολύτως λόγο, χωρίς καμία δικαιολογία. Και πάλι ο άλλος ο πάσαλος, πάλι πρέπει να υπάρχει ένας χώρος για να κινούνται οι άνθρωποι. Δεν είναι εκείνο το στενό περιθώριο. Ακριβώς. Είναι καθοδηγητικό. Ναι. Για να μην είμαστε αδικοί, Ιόν, έλα εδώ να δείξουμε κάτι. Αυτός εδώ ο πάσαλος όπου είναι τα φώτα της τροχέας, αυτός εδώ, πριν από κάποιους μήνες βρισκόταν σε αυτό εδώ στο σημείο. Αυτό ήταν που είχαμε πει και βλέπετε, και ότι θα μετακινούνταν όλα και αλλάξει, αλλά μόνο αυτός έμεινε. Άλλαξε μόνο ένας πάσαλος και πάλι δεν είναι δικαιολογία. Έτσι να αλλάσουν τους πάσαλους μια φατσά. Σιγά σιγά, έναν κάθε εξάμεινο. Θα κατασκοτωθούν τα πλάσματα του, ταράσσουν επειδή έτσι ανάδοξε του Ιάκωβου και της Κάτιας. Να καρτεράτε. Ναι. Άρα έτσι όπως το βλέπουμε, Ιάκωβε, διότι αυτό αναδείξαμε αυτό το ζήτημα που μετακινήθηκε ένα. Δεν ξέρω αν θέλουν να το αφήσουν εκεί ως παράδειγμα για φοιτητές, για κακοτεχνία, να βλέπουν πώς έπρεπε να είναι σε ένα κομμάτι και πώς είναι και τι δεν πρέπει να γίνεται. Αλλά είναι απαράδεκτο. Πραγματικά απαράδεκτο. Μνημείο κακοτεχνίας. Ναι. Απαράδεκτο ακριβώς και δεν είναι το μόνο πεζοδρόμιο στη Λευκωσία ή σε όλη την Κύπρο. Πολλά είναι τα σημεία με νέους δρόμους, νέα πεζοδρόμια σε νέες γειτονιές όπου υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα. Ναι, μα είναι οι προδιαγραφές ακριβώς. Υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές και επιλέγουν τις παλαιότερες, ώστε να μην υπάρχουν καινούργιες. Και άμα είναι το αναδείξουμε τώρα, να πάμε να μετακινήσουμε ακόμα ένα στήλο, πάλι με τα λεφτά του φορολογούμενου. Βγάζουν. Και θα ξανάρθουμε σε 4 μήνες. Να ξανάρθουμε σε 4 μήνες για να δούμε ότι έμεινε ακόμα ένας, να το ξανακάνουμε θέμα και να ολοκληρωθεί το έργο επιτέλους. Εν τον πουλαλούμε, στήλο, άνεση. Κάθε 4 μήνες πάνε για την εκπομπή της Κάτιας, τσακάρουν και ο στήλο ρέμπι πιο δα από το κανονικό, και βουρούν τα δημόσια έργα να το φύγουν. Τούτον κάνουν έτσι ένα ολόκληρο χρόνο. Εντάξει, οι καλύτερες και πιο πρωτότυπες ανταποκρίσεις δεν είναι του Ιάκωβου, αλλά της Όλγας. Η οποία την εβδομάδα που μας επέρασε, επήγε για ρεπορτάζ εδώ. Καλό μεσημέρι, Κάτια, κυρίες και κύριοι. Αυτή η εικόνα που βλέπετε τώρα είναι τα Τριβίλουρα. Εμείς βρισκόμαστε λίγο πιο πάνω στα Κιόνια, έτσι ώστε να μπορούμε να δούμε ολόκληρη την περιοχή που ονομάζεται Τριβίλουρα. Τέλεια. Επέψαν στα Τριβίλουρα. Κυριολεκτικά όμως. Σκεφτείτε την αντίδραση της μόλις ερώτησε πού είναι να πάει για ρεπορτάζ σήμερα. Πού είναι να με στείλετε σήμερα για ρεπορτάζ? Στα Τριβίλουρα. Χαχαχα, πολλά αστείο. Όχι, εννοώ το.
Είναι εντυπωσιακό ότι υπάρχουν που τα αλήθεια τα τριβίλουρα. Τόσα χρόνια νομίζω ότι απλά λέμε το έτσι σαν έκφραση. Τώρα δούμε λίγα πλάνα όμως. Η φράση τριβίλουρα χρησιμοποιείται από παλιά όταν ο κόσμος ήθελε να αναφέρει ότι μια τοποθεσία είναι πολύ μακριά ή ακόμα πολύ απόμερα. Στην πραγματικότητα η περιοχή Τριβίλουρα, όπως βλέπουμε, υπάρχει και όντως είναι πραγματικότητα. Είναι ένα απόμερο και απομακρυσμένο μέρος δυτικά του πυροφυλακίου Γιονιών, του Εθνικού Δασικού Πάρκου Μαχαιρά. Μας λέγατε πριν και μας εξηγούσατε ότι τα χαρακτηριστικά της περιοχής εκεί. Είναι δύσβατη περιοχή, είναι τρία αργάκια. Ευτυχώς. Ευτυχώς είπε τρία αργάκια. Δεν είπε τρία βίλου. Κρατάζε σκουράκι ο κύριος, γιατί να θυμάται όλες τις πληροφορίες για τα τριβίλουρα. Πάντως είναι πανέμορφα, θέλω να σας πω. Ωστόσο, η τοποθεσία υπάρχει, είναι εδώ, δεν φαίνονται οι καταράκτες, γιατί όπως είπαμε χρειάζεται πάρα πολύ ώρα για να κατεβείς μέχρι εκεί όμως. Κάτω. Ακριβώς, εντάξει, ναι. Και είναι αυτές οι τρεις λαξές οι μεγάλες. Ναι, είναι πανέμορφα πραγματικά. Πραγματικά πανέμορφα τα τριβίλουρα. Κρύβει τεράστιους θησαυρούς και το όνομα φαίνεται ότι προήλθε εξαιτίας του ότι είναι πάρα πολύ δύσβατη η περιοχή. Η Κάτια κάθε φορά που λέει τριβίλουρα γελάμε. Γιατί άραγε. Τι συνειρμούς κάνουν, παιδιά. Πραγματικά χορταίνει να το ακούει. Κάτια, θα πρέπει να κλείσουμε, γιατί πριν από λίγο, όταν ήμασταν στην ανατολική μεριά των Γιονιών εδώ, ναι, είχε 8, έτσι ήταν, ο αέρας ήταν μποφόρ, πάρα πολύ, ήταν γύρω στους 8-9 μποφόρ, γι' αυτό τώρα είναι καλύτερα να μπούμε μέσα, γιατί νομίζω θα είναι πολύ δύσκολο να μετακινηθούμε μετά ξανά, διαφορετικά θα πετάσουμε και θα βρεθούμε στα Τριβίλουρα. Και πες μας ξανά που είσαι, Όλγα μου, που σε στείλαμε σήμερα. Πήγαμε στα Τριβίλουρα, όμως αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα Κιόνια, ναι, τα οποία τα βλέπουμε τα Τριβίλουρα. Όχι, στα Όχι, λέω, δυτικά, ναι, ναι, μας. Κάνουμε και αυτά. Να στέλνουμε τους συντάκτες στα Τριβίλουρα εμείς. Περνά τέλεια η Κάτια. Βάλει την Όλγα να τη λαλεί συνέχεια ότι επέψατε στα Τριβίλουρα. Τούτος ήταν ο σκοπός του ρεπορτάζ. Να κάνει το αστείο η Κάτια Σάβα. Ούτε το τοπίο ότι ενδιέφερε να μας δείξει ούτε τίποτε. Τέλος πάντων, να αλλάξω λίγο θέμα. Πάμε σε κάτι πανεφερές όμως με τα Τριβίλουρα. Ωραία. Θα διαλέξω την πρώτη λέξη. Το αγγούρι. Και ο χρόνος αρχίζει από ρουκ ζουκ. Κάθισε πάνω. Να μου είπε. Κάθισε πάνω. Πας στο αγγούρι. Τι κάνουν στον ελεύθερο τους χρόνο οι κοπέλες. Πέτης είναι πράσινο και το βάζουμε στη σαλάτα. Άκου κάθισε πάνω. Σιγά να μην το έβρει. Καρέκλα. Όχι. Αγκούρι. Αλήθεια. Παιδιά, ήβρε, δεν το πιστεύω. Ένα δυσκολεύτηκε καν. Η πρώτη επιλογή ήταν η καρέκλα και η αμέσως επόμενη το αγκούρι. Λογικό. Θέλω πολλά να ακούσω το σκεπτικό της. Το είχαμε συζητήσει. Τι είχατε συζητήσει, δηλαδή. Είχαμε κάνει προπόνηση αυτή τη λέξη. Το αγκούρι. Ναι. Είχατε πει κάθε σε πάνω. Αυτό έτσι για. Συμβαίνει. Άσε με. Δεν το επιλέγει. Μπορεί να βρει ένα αγκούρι να πέσει πάνω. Συμβαίνει στον κόσμο, εννοείς, γενικότερα. Ίσως. Σε μένα όχι. Όχι, όχι. Σε κάτι φίλε. Ωραίες φίλες, εσύ κοπέλε. Αντί να κόφουν το αγκούρι μέσα στη σαλάτα. Τέλος πάντων, θα το συνεχίσω. Μεν τα καταέσχευκετε τα αγκούρκα, ρε παιδιά. Επίαν και 2 ευρώ το κιλό. Έχεις τόσους τόπους να κάτσετε. Επιστρέφουμε στα δικά μας, να δούμε και μια πολύ χρήσιμη εφεύρεση για τα αυτοκίνητα μας. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο gadget, θα το πω. Καινούριο. Όχι, όχι, το επόμενο θέλω. Δεν θέλω το ζευγάρι αυτό, δεν μ' αρέσει. Θέλω αυτό. Ξέρετε τι είναι αυτό? Είναι λευγές ταχυτήτων για singles, παρακαλώ. Yeah. Στο αυτοκίνητο. Οι περισσότεροι που έχουν ζευγάρι, που έχουν μάντρα, γυναίκα, ένα κομμενάκι, κάτι τέλος πάντων, το έτερο νήμιση, δεν πιάνουν το χέρι και πηγαίνουν τώρα που οδηγούν. Κάποιος που δεν έχει, ρε παιδί μου, δεν είναι κρίμα. Με το λυπάστε το ζωντανό. Πολλά ωραίων gadget. Να μπει σε κανέναν πλάσμα μέσα στο αυτοκίνητο, να με βρει να κρατώ σερκές μέσα στη ταχύτητες. Μα πού τα βρίσκουν σιόρτουν τα προϊόντα, δεν δείχνουν μάστα. Παίρνω
Παίρνει ένα λευγέ ταχυτήτων που είναι έτσι χέρι, με τα δαχτυλάκια τα ωραία. Είναι και μπαμπάτσικα, είναι χοντρά. Πιάνει και βάζει ταχύτητα. Συγγνώμη να ρωτήσω. Έτσι σου είπε. Πόσο το χέρι που πάει. Από τη συνδικογένεια Άντα. Εντάξει, ελέγχω στο γραφείο για τούτο το πράγμα. Αλλά τι είδα ότι είναι ολοκληρό χέρι που έβαλα στη θέση. Μα τι μισέ δουλειέ θα κάνω. Ολοκληρό χέρι, κύριε. Ναι, ολοκληρό χέρι είναι όλα. Να μου θέλετε να και ο δαχτύλια. Γιατί να κάνουμε τσιγκούνι λίκια. Ούλον το χέρι. Του Κυπρέου είναι καλά, του ζουν άλλο ένα χέρι. Έξτρα. Για να το έχουν μόνιμα έξω από το παραθύρι, έτσι. Άλλη σοβαρή είδηση, Αναστασία, μου είναι εσεί. Ναι. Λοιπόν, θέλω να σα πω για έναν 20άρι μόνο ψάχνει. 20άρι. 20άρι. 20 ετών. Ναι. 20 ετών αυτό το παιδί, λοιπόν. Ο οποίο. Δείτε το. Date me. Ψηλό αγόρι έμορφο. Ναι, βγες ραντεβού μαζί μου. Okay. Date me. Λοιπόν, yeah. Αυτό το αγόρι εδώ λοιπόν, το όμορφο, για όσες έτσι έχουν αυτό το γούστο. Εγώ βγαίνω από το πλάνο, όπως να έχει. Λοιπόν, έσπασε το κατεστημένο. Σου λέει, κοίταξε να δεις τώρα. Γιατί να κάθομαι εγώ να παιδεύομαι για να βρω, να βγω ραντεβού. Tinder, Minder, Messenger, Facebook, Snapchat, TikTok κτλ. Κτλ. Θα κάνω κάτι πιο απλό. Απλό. Θα αγοράσω μια διαφημιστική πινακίδα. Κι άλλοι αγοράσα διαφημιστικές πινακίδες όμως, Αναστασία μου, και ούτε στο δεύτερο γύρο δεν έρεξα. Εν είμαι σίγουρος ότι δουλεύει και τούτη πρακτική. Έθελε να έβρει κάποια να φύγει μαζί του ραντεβού, και έβαλε τη φάτσα του πάσε τα πέλα του δρόμου, βέθηκε. Αυτά που έχουμε κι εμείς εδώ στους δρόμους και βλέπουμε και παντεύουμε. Λοιπόν, έκανε το styling μόνος του. Το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Θα παρακαλούσαμε να μην το είχαμε δει φυσικά. Λοιπόν, το βλέπετε και παρακαλώ, έχει και μεγάλο σουξέ αυτό το αγόρι που βλέπετε εδώ. Αφού μπήκε η αφίσα. Βέβαια, αφού μπήκε η αφίσα, σου λέει γυναίκες από 18 έως 48 ετών. 48! Βεβαίως έχει σουξέ, τον καλούν γιατί θέλουν να βγουν το πρώτο ραντεβού. Αφού δεν έχει ξαναβγεί ποτέ ραντεβού, δεν ξέρει πώς είναι. Φυσικά τώρα όντως υπάρχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή... Πώς βλέπεις εσύ, ας πούμε, περνάς και βλέπεις σούπερ μάρκετ, ας πούμε, ξέρω εγώ, τάδε. Ναι. Εδώ σου έχει τον Ed Chapman, παρακαλώ. Είδε τον Ed Chapman, επελάντο στα email. Ούλε θέλουν να βγουν μαζί του επειδή έβαλε μία ταβέλα μες στο highway. Ο Ed Chapman μπορεί. Έθελε να βγει πρώτο ραντεβού ο παρέας και κατάφερε. Μπράβο του. Αχ, πρώτο ραντεβού. Τα ωραία που ήταν τότε, την εποχή τη δική μου, δεκαετία του 90, τότε που δεν υπήρχε η τεχνολογία, που έπρεπε να κοπιάσεις, να μοχθήσεις, να φτύσεις γέμα για να βγεις ένα ραντεβού. Έπρεπε να καταστρώσεις ολόκληρο σχέδιο. Η αρχή είναι στέλνες κατάσκοπο, να βολιδοσκοπήσει την κατάσταση. Τους εύχεσουν να μην τα κάνει πύλιες. Να το κάνει έτσι με τρόπο που να μην το καταλάβει ο στόχος. Δηλαδή να μην πήγαινε τζαμιά, σε λένε, άκου, αρέσκεις ο Λουίς, επειδή ο λυσιάσει. Game over που τα πρώτα δευτερόλεπτα. Τζάμα να αποσπούσε το επιθυμητό αποτέλεσμα, του ευκαιρίου να ζητάει τι πληροφορίε, έκανε την κίνηση σου. Πήγαινε να τσαράσει, γεια σου. Το μου ο Μάριο, ότι αρέσκω σου πάρα πολλά τα χάμπουργκερ, και εμένα. Θέλει να πάμε να φάμε μαζί. 9 στι 10 φορέ βέβαια αντί χάμπουργκερ έτρωσε χιλόπιτα, αλλά τούτα ήταν τα ωραία. Οι έσυρνε χαρτούι με στην τάξη, και ξυδίπλωνε εντό, και βάλε νι με στο κουτούι, ναι ή όχι. Για να απαντήσει την ερώτησή σου. Τώρα αν ούλε ηλεκτρονικά ρε κουμπάρε. Στέλνεις μήνυμα και ζει ο μισοδότσι. Χάι, τεκνες. Και απαντά, κλ, γιου. Ρε για όνομα, 3 γράμματα ούλα ζούλα. Εμείς έπρεπε να γράψουμε έκθεση ιδεών για να εκφράσουμε τον ερώτα μας. Με πρόλογο κυρίως θέμα και επίλογο. Και όχι μόνον τούτο. Φκένουν μαζί ραντεβού και συνεχίσουν να μιλούν από μηνύματα. Μπορεί να κάθονται απέναντι, και αντί να μιλούν κανονικά face to face, κρατούν το κινητό και κάνουν like ο ένας στα story του άλλου. Παλιά για να βγούμε ραντεβού, προετοιμαζόμασταν να είναι φτωμά. Δεν είχαμε και πολλές ενδυματολογικές επιλογές εμείς. Έναν τζιν και μια φανέλα. Την καλή με το γιακά. Ναι, κάναμε μπάνιο, φορούσαμε τα και μετά ξεκινούσαμε την επιχείρηση μαλλί. Ναι, διότι κάθε έφηβος των 90s που σέβεται τον εαυτόν του, είσαι τζιν το τζερίν, το κότσινο ή τον μπλε για τα μαλλιά. Που μύριζε γελίο πετρέλαιο. Καταλάβετε ποιο μιλάω. Με γύρω που πότε σε θόρεν η μάνα σου να βάλει ελάλε σου. Πώ παγίνει 18, θα σου μείνει τρίχα στι κελέ σου. Αλλά εσύ δεν την άκουε. Έβαλε το. Σου ήταν τόσο μπιχτό που το μαλλί σου έγινε τον όπω το καουτσούκ. Ναι. Έπεφτε τη νύχτα και τρίβα στο μαξιλαρόντιμα. Έπρεπε να λούνε σε κέφτο μάε για να φύγει.
Έκαμε στα μαλλιά σου κουρτινούες. Ναι, ναι. Με γεωμετρική ακρίβεια. Επειδή ατσελείς πυρτοκολόνια και ήσουν έτοιμος. Τώρα ξεκινάς που το μεσημέρι να ετοιμάζεσαι και παίζεις να χάσεις το ραντεβού ώσπου να τελειώσεις τον καλοπισμό. Και επειδή τώρα κάνουν το αντίθετο που γίνουν που κάνουμε εμείς. Προσπαθούν να αντιθούν χειρότερα αντί καλύτερα. Με πολλά σχισμένο τον τζιν μου, δηλαδή να του αρέσω. Παλιά ήξερες το άτομο που ήταν να πάει μαζί του ραντεβού. Ήταν από το σχολείο σου, από τη γειτονιά σου, από τα ιδιαίτερα σου. Έμπαινες ολόγη σας το θέμα. Τώρα πάεις ραντεβού με άνθρωπον που ξέρεις μόνο από τις φωτογραφίες στο Instagram. Ενώ όπως το αυκόν έκπληξη, διερωτάσαι. Έναν το ίδιο πλάσμα που εθώρουν τόσων καιρών, όχι απλά ήταν πολύ καλό στο Photoshop. Και δεν ξέρεις απολύτως τίποτα για λόγου του. Και καταντά το πρώτο ραντεβού να είναι όπως αν πάει για interview. Αφήστε το CV σας και θα σας ειδοποιήσουμε. Next. Έτσι είναι η παιδιά. Πάμε τώρα στο Σίγμα για στην εκπομπή του Μιχάλαρου. Να δούμε πώς επέρασε με τους καλεσμένους του. Γεια σας. Γεια σας, αγαπητέ Χρήστο. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Πάντα μάχημος όμως, κύριε Περδίκη. Όσο μπορούμε, με τη βοήθεια του Θεού. Ναι. Εξακολουθείτε εσείς να κυκλοφορείτε με εκείνο το μικρό αυτοκινητάκι, το υβριδικό ή ηλεκτρικό ήταν, Υβριδικό είναι. Ναι. Με αυτό κυκλοφορείτε πάλι. Ναι. Mm-hmm. Τώρα και... Κάνει δουλειά πολλά χρόνια τώρα, όπως σας θυμάμαι, με αυτό είστε. Από το 2005. Μάλιστα. Λοιπόν... Πριν είχα ένα διπλοκάμπινο. Είναι αυτό που ανάφερε ο βουλευτής του Συνεγερμού και έλεγε ότι οικολόγος. Αλλά χρειαζόταν για το άλλο θέμα που θα συζητήσουμε. Θα τα Ο Περδίκης οδηγά το ίδιο υβριδικό αυτοκίνητο του 2005, μπράβο του. Τούτο δεν αναιρεί όμως το γεγονός ότι πριν το υβριδικό είχε διπλοκάμπινο. Δεν είναι το καλύτερο πράγμα να οδηγά ένας οικολόγος. Ο Περδίκης όμως ήθελε να το για συγκεκριμένο σκοπό το διπλοκάμπινο. Μόλα, λοιπόν. Δεν μπορεί να κάνει καταδίωξη μια στον ακάμα για να σε κυνηγούν 4 αυτοκίνητα τη αστυνομία τη ΜΑΔ με το υβριδικό. Ένα λεπτό. Σε είχαν βάλει μπροστά η ΜΑΔ στον ακάμα και σε κυνηγάγανε. Είχαμε σπάσει το οδόφραγμα, μπήκαμε στο πεδίο βολή των Βρετανών και μα κάναμε από αυτά τα κινηματογραφικά που βλέπει να τρέχει μπροστά ο κακό ναι. και πίσω ή ο καλό. Ήσουν ο κακό. Πίσω η κακή μπάτση, α πούμε. Ναι. Και από πάνω τα ελικόπτερα. Και οι μοτοσυκλετιστές. Πληρώνω να μου βρεις ένα βίντεο τέτοιο. Πληρώνω να πίσω αυτοί φτάσαμε στους Βρετανούς και εκεί σταματήσαμε. Βγήκαμε την μαρτυρία μας. Μα έτσι είναι τα εξάλλη ζωή, είναι ζούσε ο Περδίκης. Καταδιώκαν τον οι Εγγλέζοι με τα ελικόπτερα. Μέσα στον αγκάμα να συλλάβουν. Και πήγαινε μπροστά τάπο από δίπλο κάμπινο έτσι. Για να τους φύγει. Περδίκης Mission Impossible. Πάμε και στον επόμενο καλεσμένο του Μιχάλαρου όμως. Μιλήσαμε προηγουμένως με τον Κλεάνθη Νικολαίδη για τον καιρό και είπαμε ότι ο Τρόοδος έχει πολύ πυκνό χιόνι. Πάμε να το δούμε. Πάμε να συνδεθούμε με τον Αντρέα τον Πρίγκιπα. Είναι ο σταθμάρχης του Τρόοδους. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε εσάς και στους συνεχές. Κύριε Πρίγκιπα, δεν σας βλέπουμε καθόλου. Βλέπουμε μια μαύρη σκιά. Έχετε κόντρα το φως. Ανάψτε κανένα φως. Είναι κόντρα το φως. Είναι σε πρόγραμμα προστασίας μαρτύρων ο σταθμάρχης του Τρόοδους. Ένα ρομποτσίρους σε κάτι ντοκιμαντέρ του Netflix που μιλούν με αλλοιωμένη φωνή. Τελικά κατάφερε να σας διώξα. Καλή προσπάθεια, αλλά δεν σας βλέπουμε καθόλου. Βλέπουμε μια σκιά. Αλλά βλέπουμε πίσω το χιονισμένο δάσος. Το τοπίο. Θα μετακινηθείτε λίγο να σας δούμε, κύριε Πρίγκιπα. Καλύτερα. Ακόμα λίγο. Hey, what's that? Σας ακούμε. Μ' ακούτε τώρα. Σας ακούμε. δεν μπορούμε να τον... Πρέπει να δούμε τον κύριο Πρίγκιπα. Άντε, πάμε να δούμε ένα γκάλωπ για τις προεδρικές και να έρθουμε πίσω. Μείνετε μαζί μας, θα σας φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε το φως και θα επανέλθουμε. Έγινε έτσι. Μα πώς είναι ο Αρνόν Καρτερό, Μιχάλαρο, να φύγει που το παραδείγει. Άρα σε τζίζια, αλλά πάλι πιένουν και κάθε του στο ίδιο σημείο. Δεν καταλάβει ότι δεν πρέπει να έχει το παραθύρι μου πίσω του για να με φαίνεται μαύρος. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα στον Αντρέα τον Πρίγκιπα. Έχουμε καλή εικόνα από το Τρόοδος, τον σταθμάρχη του Τρόοδους. Νάτος, μια χαρά είστε τώρα, φωτεινότατος. Λάμπετε, κύριε Πρίγκιπα. Καλό μεσημέρι. Πώς είναι τα πράγματα εκεί. Να φτιάξουμε λίγο τον φωτισμό. Εντάξει. Επιτέλους, ρε. Καταφέραντα. Είδαμε τον σταθμάρχη επιτέλους. Ο Μιχάλαρος ετσάκρισε τον αξία. Έχει έναν κάρτο διασκηνοθετικές οδηγίες του σταθμάρχη για να καταφέρει ασάς την κάμερα. Να λιώσουν τα σόνια που να μας πει για τη χειρόπτωση. Πάντως, το σταθμάρχη Τρόοδους είχε τον και ο Νικήτας καλεσμένο.
Πάμε μαζί να δούμε τι γίνεται στο Τρόοδος. Θα συνδεθούμε κατευθείαν εκεί στην καρδιά του Τρόοδους. Εδώ με τον κύριο Πρίγκιπα. Τον βλέπουμε παγωμένο το Τρόοδος. Πλην 2, πλην 1. Πόσο είναι τώρα, κύριε Πρίγκιπα? Ο Πρίγκιπας είναι στο Τρόοδος. Ο Νικήτας επάγωσε. Παιδιά, ακούσε το. Που κάνουμε, άμα παγώνουμε. 3-4 ώρες ήταν αρκετό το χιόνι. Τώρα δεν χιονίζει από ό,τι μπορώ να δω, σωστά. Νικήτα μου, είπαμε να μπει στο κλίμα, αλλά εσύ είσαι ένα βήμα πριν την υποθερμία. Άψετε του η θέρμανση σιόρ του πλασμάτου. Πίσω η εικόνα που βλέπουμε είναι, είστε εκεί έξω από τον αστυνομικό σταθμό τώρα, σωστά? Μάλιστα, είναι ακριβώς έξω από τον αστυνομικό σταθμό. Ωραία, στο υπαίθριο εδώ και είναι εκπληκτικό το διάλογο, όπως μπορείτε να δείτε. Ωραία, Νικήτα μου. Πλέον η αστυνομία μας είναι σε άλλο level. Έχει εικονικά στούτιο και χρησιμοποιείται σε κάθε περίσταση. Άμα χιονίζει, έχει χιονισμένο τοπίο. Άμα είναι καλοκαίρι, βάλουν παραλία με κόσμο που κάνουν ηλιοθεραπεία. Άμα βρέσει, έχουν φόντο πλημμυρισμένα υπόγεια κτλ. Φυσικά, ό,τι για να κάνουν, δεν θα φτάσουν ποτέ το level του κύριου Δανού. Κύριε Δανέ, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Το ρολόι της αποκάλυψης, θα το δούμε. Δεν ξέρω, το έχετε εσείς εκεί έτοιμο, το ετοιμάσατε αυτό το ρολόι της αποκάλυψης? Άστε, αυτό είναι στούτι. Ρολό είναι αποκάλυψη, ακούω όμως. Πολύ λάθο η τσάρικο. Έφτασε το τέλος του κόσμου. Δυστυχώς το σημερινό θέμα είναι ένα πολύ στεναχωρό θέμα. Ναι. Διότι η ανθρωπότητα για πρώτη φορά στα ιστορικά μας έχουμε φτάσει στα 90 δευτερόλεπτα πριν από τα μεσάνυχτα, δηλαδή πριν από την πιθανή αυτοκαταστροφή μας. Έτω. Είπα σας το. Bye. Πώς ερετάτε, φίλους, συγγενείς, ακόμα αν ευκαλάμε πρόεδρον, ήρθε το τέλος του κόσμου. Εκτός που το τέλος του κόσμου, ήρθε και το τέλος μερικών από των καλύτερων μας πελατών. Ναι. Απλώς, δεν λέω, αλλά δεν ξυπνήσετε και μια μέρα και να πείτε Παναγία μου να βγάλουμε την μέρα ή να μην γίνει κάτι. Δεν το έχω πει ποτέ αυτόν, αλλά θέλω να ξέρω ότι κάθε μέρα στο Υπουργείο Υγείας είναι σαν να υπάρχει μια νέα μέρα, γιατί ναι. Πάντα κάτι υπάρχει. Πάντα κάτι υπάρχει και σίγουρα δεν μπλίτσουμε στο Υπουργείο Υγείας και σίγουρα οι συνεργάτες μου στο Υπουργείο Υγείας μερικές φορές είμαι πολύ σκληρός μαζί τους, αλλά εντάξει. Ναι, εσύ ο Μπρους Γουίλις. Too hard to die. Πολλά σκληρός ο Χατζιπαντέλας μας. Ναι, αφού μόλις το δεις, γεμώνεις το βρατζί σου που το φόβο. Θέλω να τους απολογηθώ και από την τηλεόραση, γιατί είναι ένας υπουργός που σκέφτεται κάτι το βράδυ, χωρίς να το γνωρίζει, πηγαίνω το πρωί στο Υπουργείο και του λέω σήμερα πράγμα με αυτό και κάποια από τα πράγματα που θέλουμε να υλοποιήσουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα, δεν είχαν οποιασδήποτε εμπειρίες. Τούτο να καταλάβαμε το, ότι εν κουτουρού που πήγαιναν τα πράγματα. Σκέφτεται κάτι τη νύχτα, και πήγαιναν το πρωί και λένε τους θα κάνουμε τούτο και τούτο. Κύριε Υπουργέ, γίνεται. Θα μου λαλείτε εμένα αν γίνεται. Είπα και λάλησα. Μα κύριε Υπουργέ, τον πουλαλεί, τι γίνεται. Δεν μπορούμε να φέρνουμε ένα ρόστου για τουρισμό στην Κύπρο. Είπα και λάλησα. Πάμε τώρα στο Chase να δούμε τι απαντήσει εδώ σαν οι παίχτες μας. Συμπληρώστε τη φράση που λέγεται για πράγματα που δεν μπορούν να μείνουν κρυφά. Ο Δίχας και ο Έρωτας δεν. Κολλάνε. Σωστό. Ο Δίχας και ο Έρωτας δεν κολλάνε. Για τον Έρωτα δεν ξέρω. Ο Δίχας όμως σίγουρα κολλητικό, ρε φιλέ. Επόμενη ερώτηση. Ποια δεκαετία του 20ου αιώνα προβλήθηκε η κλασική ασπρόμαυρη ταινία Καζαμπλάνκα? Δεκαετία. Δεκαετία του 90. Του 40, αφού είναι ασπρόμαυρη. Του, ναι, συγγνώμη. Λεπτομέρειες. Τη δεκαετία του 90, φίλοι μας εδώ είναι ασπρόμαυρες ταινίες. Να μου θέλετε τώρα. Μπορεί για 10 χρόνια να είναι σπασμένη η τηλεόραση της. Ποια μεσογειακή χώρα είναι η πατρίδα του μπαλέτου? Η Ρωσία. Είναι μεσογειακή άρρωση, έτσι, γνωστό. Βεβαίως. Πάρα πολλά μεσογειακή χώρα η Ρωσία, αφού κάνει τόση πολύ πειρά που στη Σιβηρία κυκλοφορεί με μαγιό. Συμπληρώστε τα λόγια του πρώτου Γερμανού καγκελάριου, Ότο φον Μπίσμαρκ. Δεν πρέπει να βλέπουμε πως φτιάχνονται δύο πράγματα. Τι απάντησες? Βάλισα τα παιδιά. Γιατί? Θεωρώ ότι. Ότι. Η σύζυξη ενός ζευγαριού. Ναι. Δεν θα πρέπει να είναι σε δημόσια παρουσίαση. Δεν είναι αυτό που εννοούσε ακριβώς ο Φον Μπίσμαρκ, να μην βλέπουμε την πράξη. Να μην ξέρω,
να μην είσαι παρόν. Δηλαδή, εννοούσε να μην ξέρουμε τι γίνεται. Γιατί όλοι ξέρουμε τι γίνεται σε αυτό που είπες εσύ. Ξέρεις. Κάτι είσαι ακουστά ο παρέας, αλλά θέλει να ξέρει κανένας να μου γεννήσκεται. Ασχέτα με το τι είπε εντός ο Γερμανός πολιτικός. Πάμε να γνωρίσουμε και τον επόμενο παίχτη. Είμαι ο Ανδρέας, είμαι από τη Λεμεσό και είμαι πλανητάρχης. Και εγώ έχω πολλές προσωπικές. Πλανητάρχης, τι εννοείς. Πλανητάρχης. Τι εννοώ. Ναι, τι εννοείς. Τι, πες μας. Να το πω. Πες το. Γράφω όλον τον πλανήτη στα... Παπούτσια σου. Στους πλανήτες μου, ναι. Μάλιστα. Μας έχει όλους γραμμένους στους πλανήτες του ο παρέας. Καμιά ερώτηση να απάντησε. Συνεχίστε τη φράση. Σιγά μη χάσει η Βενετιά. Τα νερά. Βελόνιγε μου, ποια νερά. Να με χάσει η Βενετιά τα νερά της. Εν τον κόφτη στους πλανήτες του. Επόμενη ερώτηση. Πώς λέγεται το άνθος στα πρώτα στάδια της ανάπτυξής του και μεταφορικά ποιος είναι στο άνθος της ηλικίας του. Ζουμπούλι. Μπουμπούκι. Μάνα μου ρε. Τι ζουμπούλι είσαι εσύ. Λαλούμε, είναι το πολλά σιγά. Πάμε και στην τελευταία ερώτηση. Πώς ονομάζεται η Ιαπωνική Βουλή. Α. Δίαιτα. Β. Καμπούκι. Γ. Πίπα. Γεωργία. Έβαλα δίαιτα. Γιατί. Γιατί το καμπούκι είναι παραδοσιακό είδος θεάτρου. Ναι. Το γάμα νομίζω να είναι. Μ' αρέσει που δια της ατόπου απαγωγής βρίσκεις απαντήσεις. Μπράβο Γεωργία, η δίαιτα. Μπράβο Γεωργία, απόφυγε στην πίπα. Γιατί αφήθηκε στην επιλογή γάμα. Ω, Γεωργία μου απογοήτευσες, άσχετον αν το ήβρες. Λοιπόν, πάμε στο Shopping Star για να δούμε το τέλος της εβδομάδας όπου οι Κυπρές έκαναν ντου. Καλέ τόσα πούπουλα που έχει, μέχρι και στις βλεφαρίδες μου κόλλησαν. Πω πω, πούπουλα. Με την πέρκολα, αντζάμε, έγινε στις βλεφαρίδες. Όλοι δεν τρώσουν να γίνει ασούν στα μάτια της τα πούπουλα. Δεν κατάλαβα. Έκαμε 15 μέτρα για με βλεφαρίδα ψεύτικη. Με την καλή κουβέντα για τις συμπαίκτριες της η Κυπρέα, οι φίλοι μας. Με την πέρκολα που έχεις για βλεφαρίδα, αν τα μου θέλει να κάνεις. Μέγα λάθος που έβαλαν τις Κυπρές στην καρέκλα του σχολιασμού. Έχει και σκίσιμο, φαίνονται τα τατού. Μαρία, τι λες, και πίσω. Εμείς τα λέμε τατού εδώ στην Ελλάδα. Εσείς στην Κύπρο τα λέτε τατού. Λέω. Τα τατού, ξένη λέξη είναι, δεν είναι δικιά μας. Νομίζεις. Άρα μη μας κατηγορείς εμάς για τατού. Τα τατού. Είναι πολλά ωραίο, αλλά νομίζω εμείς στην Κύπρο που το λαλούμε το σωστά, με αξάν, όχι κάλαμαρς που το λαλούν τατού, μύχη μου. Αυτό το είχα αγοράσει για τον γάμο της αδερφής μου, το φόρεσα εκεί πρώτη φορά και τώρα το έχω έτσι για ιδιαίτερες περιστάσεις. Εγώ δεν το έχω για τίποτε πάντως. Εγώ δεν το έχω για τίποτε πάντως. Αμέσως αγκύρωσε τη στην κανένα που έπια για ο γάμον η άλλη, ρε. Και αυτό θα θέλει καλσόν, σίγουρα. Το καλσόν θα είναι η προτεραιότητά μου για σήμερα. Ένα λεπτό για να καταλάβω. Δηλαδή, προτιμάς να βάλεις καλσόν και να μην πιάσεις αξεσουάρ και να πάεις κομμωτήριο. Δηλαδή, είναι τα παρουσιάστρια ένας εσύ. Βέβαια, προτεραιότητες. Θα φάεις τα ρεάλια σου, πας τα κλατσό για να μην κάνεις ένα μαλλί, ένα νύχι, μια αποτρίχωση. Να το δούμε και χωρίς σύνολο. Εδώ το μπουστάκι τρικό. Τριγές. Τι είναι αυτό. Γλυκούλα μου, μη φοβάσαι. Πούπουλο είναι. Τι είναι αυτό. Θα υποθυμίσω τώρα. Θα υποθυμίσω. Είναι μόδα τώρα. Θα κάτσω. Φάμε. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Φτεράκι είναι αγάπη μου. Από το προηγούμενο ρούχο. Κυρία, σας παρακαλώ, μπορείτε να με βοηθήσετε λίγο. Μια ξυριστική. Εγώ πάντως αποτριχωμένη ήρθα από την Κύπρο. Δεν ξέρω τι έγινε τώρα. Μεγαλώνω γρήγορα. Και τι λες, να βγήκαν ξαφνικά τόσες τρίχες. Ανάλογα το σημείο. Ήρθε ένα αποτριχωμένη γούνα από την Κύπρο. Μάνι Μάρια, επειδή δεν έχει τρίσε η μασκάλη τη κοπελούα. Ήταν πούπουλο. Πάμε σε ένα βίντεο τη Παν μα, πάντα με τη στήριξη των Σιούποξ.
Διαγώνισμα Αγγλικών. 17. Εντάε ρε, you don't speak English. Τόσα ριάλια στα ιδιαίτερα να μου φέρεις 17. Γιατί μου φέρεις έναν 20. Να έχω και γιο να έχω μισθό αύριο στο κομμωτήριο, στο φούρνο, στο περίπτερο. Να μου το 17. Να μπω σειρέ το 17. Έτσι θα σου ειδώ κάπου πάνω και να μπουν τα γράμματα. Παθιές της ορνήθας. Να μπω γράμματα εν τούτα. Χωρε. Κύριε Λέσον, γράφεις τέγια όπως τον Τζίρις σου, δεν καταλάβουμε. Το Παναγιώτη σε με ωμέγα. Νομίζω. Πάρε καλά, πήλε μου το όνομα σου, γράψεις το σωστά. Αξόρτωτε. Εν έχει τίποτε πιο, Και θέλεις PlayStation για ο Πάσχα, να σε γυρέψω, τίποτε εν έχει. Άντε, πήγαινε ποτσί, φύε και νευρίασα τώρα. Φύε ρε λανό σου, πήγαινε ποτσί. Και σου πρέπει να σου το πω στα αγγλέζικα, ήταν να καταλάβεις. 17. Πάμε τα με ένα ριάλια. Λοιπόν, κορδές μου, επιτρέψτε να πω. Θάλια μου, καλώς όρισες, αγαπημένη μου. Γεια σας. Μαθήτρια πρώτης Λυκείου. Δευτέρας Λυκείου. Δευτέρας, φωνάρα, αγαπημένη μου. Για πες, τι όνειρα έχουμε για τη μουσική, να ασχοληθούμε, δεν θα ασχοληθούμε, κάτι άλλο, παράλληλα μουσική, τι πιστεύεις? Θα ήθελα να ασχοληθώ με τη μουσική, όχι ως κύριο επάγγελμα, πιο πολύ σαν χόμπι. Ψυχολογία θέλω να σπουδάσω. Ψυχολογία. Αλλά και να το συνδυάσω με τη μουσική και το θέατρο. Εγώ σου εύχομαι να κάνεις το όνειρα σου πραγματικότητα, αγαπημένη μου. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ. Μπράβο, ρε Θάλια, ένα χειροκρότημα. Και έρχομαι εδώ στις συμπεφέρες. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Παν μου, νέος προπονητής στην Ομόνια, ξέρεις το? Ναι, ένας γάτος. Ένας ναι. Μαύρος πονηρός, κάθε που ευράδιαζε, ντύνονταν γαμπρός. Γαμπρός που το επιθετώ. Ναι, έπαιξε το πρώτο του παιχνίδι είναι πριν λίγο. Ναι, ήταν καλός. Μπορώ να σου πω. Θα το μελετήσεις πίσω σου και την άλλη εβδομάδα θα κάνουμε ένα πρόπτυ. Εντάξει, τεχνική ανάλυση πάνω μου. Ό,τι προλάβω και ακούσω, δεν μπορώ να κάνω. Αθλητικό ένθετο, όπως καταλάβετε, μια προσφορά της Χαραλαμπίδης Κρίστης, έτσι, το καλύτερό μας. Να το πιω με τον καφέ μου. Και εγώ αντιλάκτω, όπως το Ιγκάντια. Πολλά ωραία. Ζεστό. Όχι. Οκ. Για πες. Γενικές γνώσεις. Μπορεί να μου φέρνεις να κάνω και βουτίν. Να το σκεφτούμε. Εντάξει. Το φέρνουμε μαζί με την Πάνα. Η αλήθεια δώσει μου ένας κυρίως που το η γαλάτα που έπια πρόσφατα. Κουλούρκα και το μπισκότα να σας φέρω δαμέ. Αλλά δεν προλάβαν να έρθουν. Sorry. Εντροπή του το πράγμα. Ναι. Εντροπή. Για πείτε. Λοιπόν, ήβραμε αρχικά κίνητρο της Παν να πάει γήπεδο. Τι. Τι. Να δούμε. Για να δούμε. Τα χώρια της Άρων, της Ομόνιας στο πρωτάθλημα. Μετά την ήττα από το ΑΠΟΕΛ με το ίδιο σκορ. Κωνσταντίνος Αργυρός. Στο γήπεδο της Ανόρθωσης κελά. Είναι μαζί, είναι που σου μικρή και πιέζει να τον έβρεις. Να βγάλετε φωτογραφία. Σαντάνος εν τούτος του fame story κάπα. Αφού το fame story ο Κωνσταντίνος. Εμένα είναι ο Ανδρέας ο Κωνσταντινίδης που μου άρεσκε τότε. Τώρα μου αρέσκει ο Αργυρός. Απαιτύχαμε το όμως. Ναι, όχι. Αρέσκεις όμως ο Αργυρός. Ωραία, στο επόμενο παιχνίδι θα πάει να μάθουμε. Να μου πείτε που γλύωρα να ξέρω να ετοιμαστεί. Να σας δούμε να πάμε τυχαία. Είδες πάρα μου το ποδοσφαιρό. Το ξέρα με την Ανόρθωση είναι ο Αργυρός. Φίλος του κ. Σάντη, του νέου πρόεδρου της Ανόρθωσης και ήταν μαζί του και βλέπαν το. Εφόρεν και μπουφάν της Ανόρθωσης. Σοβαρά. Ναι, βέβαια. Άλιστα αστεία. Μπορεί και η Ομόνια. Εμείς έχουμε... εμείς έχουμε τον Τεύκρο. Ένα λεπτό, Τεύκρο. Εντάξει, μετά από έλα ο Τεύκρος, αλλά ούτε ο Τεύκρος δεν μας καταδεί. Και αμέ φτάσαμε, ρε κομπής. Ούτε ο Τεύκρος. Φάμε χίζει από τον Τεύκρο. Κύριε Παπασταύρο, ακούεις? Λοιπόν, ας αφήνουμε το θέμα, λέει μου ευαισθητό. Πάμε στο κεφάλαιο δοκάρια. Να σας πω ότι το παιχνίδι είναι ατρόμητος ΑΕΚ. Διακόπηκε και πάμε να δούμε το βίντεο να δείτε κι εσείς για ποιο λόγο δεν έγινε αυτό το παιχνίδι. Οι άνθρωποι της ΑΕΚ παραπονέθηκαν ότι οι εστίες στο γήπεδο του Περιστερίου έχουν διαφορετικές διαστάσεις. Μετρήθηκαν από τον Μανούχο και τους υπόλοιπους διαιτητές και όντως υπάρχει μια διαφορά. Για τους μη γνωρίζοντες τους κανονισμούς, πρέπει να είναι 2 μέτρα και 44 εκατοστά. Α,
Ανάξω καλά, είπε 54. Αναζητείται εξέταση και σε άλλο σημείο της εστίας. Όπως βλέπεις, οι άνθρωποι ευκάλα με ζούρες και μετρούν τις εστίες. Καλά, το ύψος, το... Ναι. Όχι το μήκος. Το ύψος. Το ύψος. 2,44 που πρέπει να είναι. Ήταν πιο κοντές. Με ρωτήσεις πόσα ήταν και πόσο ήταν πιο μικρές, εσυχίστηκα με όλοι. Πώς το καταλάβανε, πήγαν και μετρούσαν σπιθαμές ο πορτάρις, ας πούμε. Είναι μια απορία αυτό πώς το καταλάβαινε το ΙΑΕΚ. Δεν ξέρουμε ακόμα πώς το καταλάβει η ΙΑΕΚ, ότι είχαν πρόβλημα οι εστίες. Ο τερματοφύλακας, ας πούμε. Η ομάδα, εν είπα, είναι, ήταν όταν πλησιάσαν γιατί, οι παίχτες. Εντάξει, ο τερματοφύλακας είναι λογικό, γιατί άμα απλώνει τα σέρκα του, ας πούμε, ναι. Και, ναι, μπορεί να το καταλάβει, ρε παιδί μου. Τι είπες, όμοιρε. Αλλά... Ποιος το είπε. Μαμπραπάτ, καταλαβαίνει το. Ο παίχτης. Κατάλαβε. Και έγινε τούτον ούλον το... Και ήταν που είναι, διακόπηκε το παιχνίδι. Ναι, ο διαιτητής είπε θα γίνει το παιχνίδι. Α, διακόπηκε εντελώς. Ναι, αφού επήρασαν και... Καλά, μπορούσαν να μας φατσίσουν να βγουν λίγο μπόξο. Ας πούμε. Εθώρησε άνθρωποι πως είναι όλοι προσπαθούσαν σύντια με να μετρήσουν, εφέραν μεζούρες, εφέραν... Εκτά ξεκινήσουν να παίζουν μάπαν. Ας πιάνε μάπαν του φούτσαλ, πέμπτε το μίτσα, το ίδιο πράγμα αποτέλεσμα. Ναι. Εστίες εν η πόρτα. Εστίες εν η πόρτα, ναι. Πα. Καλά, εντάξει, ταράστηκε το πράγμα, δηλαδή. Μπορεί να πήγαμε πιο μετά, το σφινώσαμε πιο πολύ κάτω μες στα χόρτο. Καλά, τους είδαν κορί. Ήταν φιλοξενούμενη ομάδα. Έτσι για μέση συνέχεια και παρακολουθούν τους. Επίαν να φιλοξενηθούν να παίξουν. Επίαν νύχτα χαμηλώσαν τα, ψηλώσαν τα πάνω, ας πούμε. Όχι, χαμηλώσαν. Εντάξει. Αλλά στο δεύτερο μήχρονο να πάνε οι άλλοι στην άλλη πόρτα. Ήταν να πάνε τα ψηλώσουν. Είναι κατάλαβα, ναι, τι, τι εν υπάρχει παιτιότητα και πώς το σκεφτήκα. Μπορεί να προπονηθήκαμε τα χαμηλά τα δοκάρκα. Είδες, κάτι έτσι πρέπει να σκάμουν και μάτσο βάλουμε γκολ. Το επόμενο παιχνίδι της Ομόνιας θα πάει με τη μεζούρα σου. Όχι, όχι, μόνο έτσι. Πιθαμές. Θα πάει να μετρήσεις και θα πρέπει να βρεις και εσύ άλλο οπωσδήποτε. Προχτές που είπαμε με όρθωση, νομίζω ήταν 3,48 ήδη. Είπες σου τώρα γυρός. Λοιπόν, πάμε αλλά... να δούμε και πώς αντέδρασε η ΑΕΚ όταν την κατηγορήσα για τούτο που ανακάλυψε. Ποια ήταν η απάντηση της. Τούτον. Ήταν η απάντηση. Τη ΑΕΚ, πολλά καλό. Ναι, γιατί λέω να με σπάσετε. Εποστάραν το δουλειό μα. Ναι, βέβαια, απάντηση επίσημη. Ωραία. Και επίσημη δεν γίνεται. Λοιπόν, και για να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο με τα δοκάρια, πάμε να δούμε για ένα στιγμιότυπο από τη Βραζιλία. Θυμίζουμε τις πόρτες που εγκαθόναμε εμείς τα τρία από το ξύλα έτσι με τη βελόνα. Οπότε φάκα πάνω. Ούτε όλων κάτω. Ναι, κάνουμε για τον ύμνο της ΑΕΚ Αθηνών. Ξέρεις τον ύμνο της ΑΕΚ Αθηνών. Θυμίζουμε. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια, σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Έτσι ο επίκαιρο. Δεν σπάσε το, δεις το. Τόσο κάνουμε να πάρα παίξεις στην ΑΕΚ. Παίζετε μα παπάν μέσα που είσαστε μητσί. Συνεπούσουμε η τσάντα που κάνετε εσείς, βάστε να ψευτεί η κάμερα και κάνετε σποντό... Εμείρασες κούκλες της. Βιντεάκια. Όχι, δεν είπα το για κακό. Τι έκανε. Έπαιζα Game Boy. Game Boy. Έπαιζα Pokémon, έπαιζα τάπες. Τάπες. Εγώ ήμουν του μπάσκετ. Του μπάσκετ. Του μπάσκετ. Θέλω να φέρουμε ποντό τάπες να παίξουμε την ημέρα. Ναι. Και πολλά χρόνια παίξουμε. Βρίσκουμε τάπες να έχεις τάπες. Όχι. Μετά από τόσα χρόνια. Θα έβρω τάπες και θα σου φέρω μια ημέρα να παίξουμε τάπες. Και τα πόβολα. Πόβολα. Να μου τα πόβολα. Τα πόβολα. Πόμολα. Να μου τα πόβολα. Μάνα μου. Να πιάνε τα ποντρά τα πλαστικά που λαλείς. Ναι, το πασίν το ταπόβολο, που ήταν το special, το μαύρο. Εσύ μόνο μάππανε παίζεις κορί. Τι προσπαθώ το ταπόβολο να καταλάβω να μπαίνει. Όχι τα... Ήταν πιο χοντρή η τάπα. Η μαύρη. Είναι η μαύρη που ήταν πιο χοντρή. Δεν θυμούμε τα χρώμα, ένε με μου τις τάπας. Τα ταπόβολα. Θα φέρουμε τάπες, παίχτες και μετά να παίξουμε, εντάξει. Εντάξει, δέχομαι. Να είναι εκπομπή, θα παίξουμε το... Τον το πράγμα. Και το Πάσχα θα σας βάλω να παίξετε και ποντό παραδοσιακά παιχνίδια. Ναι, ναι. Σκαρούλιγα, ναι. Απίσε ο Κάμιλος. Να βάλουμε και αυκό με το κουτάλι και να πηγαίνουμε... Ναι, ναι, ναι. Σακουλοδρομίες. Τσίρο δέχομαι, θα έχει γέλιο. Με το αυκό με το κουτάλι. Να γελάσουμε πολλά που να σε δούμε με το αυκό και το κουτάλι. Άλλον τι έχουμε. Λοιπόν, τι έχουμε. Πάμε να δούμε τι μπορεί να γίνει σε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Τι ήταν το, Καμίλα. Πού είναι στο Μαζωτό.
Έτσι, πήγαν να παίξουν ποδόσφαιρο, πέρασε μια καμήλα από μπροστά του. Μπορούν έτσι γλύωρα οι καμήλες, α. Μπορεί επειδή δεν τους άκουγαν. Ήταν καμήλα τούρπο. Πολλά ωραία. Είδαμε να μπαίνουν κάτι, σίλι, όρνηθες, καμήλα πρώτη φορά. Μάλιστα. Αλλό. Και τι άλλο, να δούμε και τι έγινε στο παιχνίδι μια ομάδα στη Βραζιλία, τέλος πάντων, που τιμωρήθηκε και κλεισμένο και δικαιούνταν να πάνε μόνο γυναίκες και παιδιά. Τι είπε η ομάδα στον κόσμο, στις γυναίκες, γεμίστε το γήπεδο. Ναι. Και οι γυναίκες έκαναν sold out. Εσόρο μιλάς. 40.000 γυναίκες με τα παιδιά τους. Εσόρο μιλάς. Πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Παν μου κοίτα. Κλετσικάνα. Αγώρα. Είναι μόνο γυναίκες μέσα στο γήπεδο. Έχει μόνο σαν ούλον το γήπεδο. Ναι. Εν το βλέπεις. Πολλά ωραίο, να. Εν τελείο. Όχι, έτσι για να δείτε. Και οργανωμένες, είσαι. Φουλ οργανωμένες. Συγκρινητικό. Πολλά ωραίο. Εν τελείο. Ναι. Πήραν το αίμα τους πίσω. Πάρα πολλά ωραία. Όχι, καλό. Μάλιστα. Να το κάνουμε και στην Κύπρο, λίγο. I like it, Madrid. Σημαίες τους με ούλα, μαθόρε. Είναι ένα πιθανό. Πολλά ωραίο, μπράβο. Και τι ωραία ήταν η ηχός του γηπέδου, ναι, που ήταν ναι. Μόνο κοπέλες. Ναι, ναι, ήταν πιο γλυκιά. Ναι. Γιατί δεν δικαιούνταν οι άντρες να πάνε. Ήταν και κλεισμένο ότι τιμωρηθήκαν, να μην μπορούν να έρθουν οι οπαδοί, αλλά έμπιανε τόσο ο κανονισμός γυναικόπαιδα και μπορούν να πάσει στο γήπεδο. Και είπε η ομάδα, ελάτε να το να κάνουμε έδρα, να μελάτε, μεν να φοηθείτε να έρθετε, ας πούμε, μεν ναι. Έρθουν χιλίες κοπέλες. Πολλά και ωραία. Πήραν το πατριωτικά και έκαναν το ωραίο. Λοιπόν, έχουμε ερώτηση. Βεβαίως έχουμε ερώτηση. Ποιον παιχνίδι αναβλήθηκε επειδή τα δοκάρια ήταν πιο χαμηλά. Α, Ατρόμητος ΑΕΚ, Β, Παναθηναϊκός Λαμία, Γ, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός. Τέλεια. Μην ξεχνάτε το μεγάλο μας δώρο. Το αυτοκίνητο μας είναι ένα Renault Captur E-Tech Hybrid αξίας 30.000 ευρώ. Μπορεί να στείλει το ο κύριος Περδίγης, αφού το δικό του και ο 2005. Μια προσφορά του ομίλου Πυλακούτα. Δείτε πώς μπορείτε να το κερδίσετε. Η εκπομπή Louis Night Show χαρίζει σε ένα τυχερό τηλεθεατή ένα Renault Captur E-Tech Hybrid αξίας 30.000 ευρώ, μία προσφορά του ομίλου Πυλακούτα. Το απόλυτο υβριδικό crossover Renault Captur E-Tech Hybrid για να απολαμβάνετε τις διαδρομές στην πόλη με οικονομία καυσίμων μέχρι και 40%. Στείλε Captur και ενώ και το ονοματεπώνυμό σου στο 5588. Κόστος κλήσης 1 ευρώ και 2 λεπτά ανά SMS. Και πάμε τώρα να πιούμε νέσκαφε με την απόψηνή μας καλεσμένη. Είναι μια αγαπημένη και πολύ ταλαντούχα ηθοποιός, η οποία πρωταγωνιστεί στη Γη της Ελιάς. Μαζί μας λοιπόν απόψε η Χρύσα Μπαμπά, κυρίες και κύριοι. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Τι ωραία που είστε εδώ. Τι κάνεις. Είμαι πολύ καλά. Έλα, να κάτσω. Πρόσεχε το σκαλάκι. Κάθισε εδώ. Πώς είσαι. Ça va bien. Et toi. Ça va bien. Ξέρω γαλλικά. Δεν θα μιλήσουμε γαλλικά. Το ξέρω ότι ξέρεις γαλλικά. Βέβαια, γι' αυτό σου. Εγώ είμαι, δεν το ξέρεις ότι είναι η δεύτερη μου γλώσσα. Όχι. Αλήθεια. Αλήθεια. Θα πετάω και μερικά κυπριακά, μου αρέσει. Θα πετάω και στην Ελλάδα. Μπορείς να μιλήσεις με γαλλικά με κυπριακή προφορά. Όχι, Παναγία μου, όχι. Δεν νομίζω. Έμαθες, τα μιλάς, τα μιλάς. Και μου αρέσουν και πάρα πολύ. Μιλάω στους φίλους μου στην Ελλάδα. Πέντε λέξεις τώρα, φαντάζομαι, μην νομίζω κάτι άλλο. Μιλάω και στο σκυλί μου, θέλω να της πω κάτι και λέω, κανείς είφα τώρα, κανήλιο. Στο σκυλί. Καταλάβει το... Νομίζω καταλαβαίνει το ύφος. Ώστε, πολύ ωραίο αυτό. Ναι, εγώ μιλάω γαλλικά, ειδικά όταν πάω στο γήπεδο. Ναι, τα μιλάω απτέστος εκεί. Πολύ καλά. Από γαλλικά ξέρω και το... Bonjour, madame, ça va? Oui, ça va bien, merci. Et toi, pas mal. Εντάξει. Ηλιά ουν πόστιση, νο, ηλνία επα ουν πόστιση. Έλα, μια χαρά. Τα βασικά τα ξέρεις. Και βέβαια το κλασικό. Βουλεύω κουσέ, βέβαια στη σου. Αν θες, εγώ δεν έχω κανένα. Εσύ το είπες, παιδιά, ακούσετε, καταγράψαμε το. Πάρα πολύ ωραίο. Θα βάλετε μια μετάφραση από κάτω τι μου είπε τώρα η Χρύσα Παπά. Οπωσδήποτε. Αλήθεια, βάλτε, φλάκα θα έχει. Από γαλλική φιλολογία, πώς κατέληξες στο...
Νομίζω ότι η γαλλική φιλολογία τη σπούδασα γιατί κάπως έπρεπε να τη σπουδάσω. Μ' άρεσαν τα γαλλικά και εξακολουθούν και μ' αρέσουν. Αλλά το μικρόβιο ήταν άλλο. Καταλαβαίνεις εσύ τώρα. Δηλαδή, είχες εμπόδια από το σπίτι, γιατί συνήθως έτσι γίνεται. Δηλαδή, ηθοποιός, όχι. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς έτσι. Επομένως, εγώ τότε αποφάσισα ότι θα σπουδάσω γαλλική φιλολογία και ταυτόχρονα μπήκα στη δραματική. Το ήξεραν οι δικοί σου? Το ήξεραν. Α, εντάξει. Το ήξεραν, δεν με στήριξαν. Πολύ καλά όμως που το ήξεραν. Ναι, ναι, τους είπα, τους κάθισε έτσι ένα κανόπελο, κοιτάξτε να δείτε, εγώ θέλω να σπουδάσω αυτό. Μου λένε, κάνω ό,τι θέλεις, από λεφτά δεν έχει από εμάς. Λέω, εντάξει, θα πάω να δουλέψω. Και πήγα, δούλεψα. Στη Θεσσαλονίκη? Στη Θεσσαλονίκη, πού? Ναι. Δούλευα τότε σε ένα πολύ γνωστό κατάστημα καλλιτικών που υπάρχει και τώρα. Και δούλευα στα ράφια και στην αποθήκη. Το πρωί, ναι. Και μετά πήγαινα στη δραματική. Δηλαδή δούλευα, ξέρω εγώ τώρα, 8 με 4, κάτι τέτοιο. Ευτυχώς ήταν δίπλα. 4 και 10 ήμουν στη σχολή μέχρι τις 10 το βράδυ. Και κάθε μέρα αυτό. Κάνα ρεπό, αυτό. Μετά πολίτρια, μετά πλασία βιβλίων. Πλασία βιβλίων? Door to door. Έλα, αυτό ρε. Δεν το είχατε εσείς ποτέ. Άρα, το... Βέβαια, έχω ένα φίλο που έχει αγοράσει 6.000 βιβλία. Αυτό δηλαδή, ναι. Έχει στο σπίτι του 6.000 βιβλία. Ποια χρονιά να σου πω τώρα, 2001 με 2003, 2004. Δηλαδή, περίμενε, χτυπούσες την πόρτα, ναι. Και... Χτυπούσα το κουδούνι καταρχήν. Α, μιλούσαν οι άνθρωποι τότε. Ναι. Τώρα εγώ δεν ανοίγω, αν δεν περιμένω κάποιον. Σωστό. Γεια σας, κάνουμε. Δεν θυμάμαι τώρα τι έλεγα. Κάτι με την έκθεση Θεσσαλονίκης λέγαμε, μια έτσι ωραία καραμελίτσα τότε. Ναι, κατάλαβες. Την έκθεση βιβλίου. Ναι. Και μετά door to door. Μπορώ να περάσω να σας δείξω μια έκθεση βιβλίων που έχουμε εδώ πέρα. Και είχα ένα τεράστιο φάκελο. Τις ζελατίνες φυσικά. Α, δεν είχες τα βιβλία. Όχι. Α, δεν είχες τα. Ναι, και. Ίσως να είχα κάποια τώρα, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Έχουν περάσει και. Πουλούσες. Πουλούσα, δεν λες τίποτα. Σε αυτή τη δουλειά έβγαλα πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά για τα δικά μου δεδομένα, ναι, τα τότε. Εντάξει. Αλλά πλήρωνα τα έξοδά μου, είχα να βγω, τότε ήμουν 20 χρονών. Ναι, τα διάβαζες και όλα αυτά τα βιβλία? Κάποια από αυτά έχω και σπίτι μου. Τα είχα πάρει. Ιστορία θεάτρου, κάτι εγκυκλοπαίδες, κάτι τέτοια, ναι. Και ξέρεις τι καλό έκανα στη δουλειά? Μάθαινες τον άλλο να τον κοιτάς στα μάτια και να μπορείς να του πουλήσεις αυτό που θέλεις. Αυτά. Γιατί κάνοντας αυτό έπρεπε να βγάλω το ψωμάκι μου. Άρα έμαθα πράγματα πάρα πολύ ωραία. Ώστε έχεις κρατήσει κάποια από τα βιβλία? Έχω κρατήσει και όταν ξεσκονίζω τα βιβλία μου στη βιβλιοθήκη, γιατί τώρα τα διάβασα τότε. Ναι, τότε. Θυμάμαι εκείνα τα χρόνια πολλές φορές. Θεσσαλονίκη, άλλες εποχές όμως. Άλλες εποχές, ναι. Δεν φοβόταν ο κόσμος. Τώρα νομίζω δεν υπάρχει αυτό το επάγγελμα πια. Κοίτα, επειδή η Θεσσαλονίκη είναι η αγαπημένη μου πόλη, η οποία την επισκεπτούμε τουλάχιστον μια φορά τον χρόνο και τη θυμάμαι από τότε που λες, από το 2000, δεν έχει καμία σχέση η Θεσσαλονίκη τότε με τη Θεσσαλονίκη τώρα. Δυστυχώς. Όχι, δυστυχώς. Ναι. Πάμε να γίνουμε Αθήνα. Ναι, αυτό είναι που με ενοχλεί. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι που με ενοχλεί περισσότερο. Ότι χάνει αυτή την γραφικότητα, αν θέλει, τη ζεστασιά που είχε, ναι, τότε. Εύχομαι τώρα, μάλλον γιατί είμαι Θεσσαλονικιά, να μην χάσει αυτή την ομορφιά και τη χαλαρότητα. Γιατί είμαστε τόσο χαζοί Θεσσαλονίκη. Χαλαρά. Τόσο χαζομάρα το βρίσκω αυτό. Ας τρέχουν όλοι οι άλλοι. Ας καθόμαστε εμείς και να κάνουμε τη δουλειά μας μέχρι τις 4 και μετά να πηγαίνουμε για τσίπουρα στην παραλία. Αυτά είναι. Ναι. Και γη της Ελιάς, πώς προέκυψε η συνεργασία? Δεν είναι η πρώτη φορά που συνεργάζεσαι με τον Κουλή. Όχι, είναι η δεύτερη φορά. Είναι η δεύτερη φορά. Η πρώτη ήταν στο τατουάζ, mm-hmm, που περάσαμε εξαιρετικά. Και ένα χρόνο ακριβώς πριν μου τηλεφώνησε ο Ανδρέας για να πάω να κάνω ένα guest. Το οποίο guest τη δεύτερη μέρα του γυρίσματος μου πάνε, θα μείνεις όλη τη χρονιά και θα μείνεις και του χρόνου. Δεν το πολύ σκέφτηκα, είπα ναι κατευθείαν, γιατί πέρασα υπέροχα και τότε και τώρα μαζί τους. Τώρα είσαι με τον Πασχάλη, έτσι, το τσάρουχο. Τώρα έχω χωρίσει με τον Πασχάλη. Ναι, αλλά εκεί όμως... Ναι, εκεί ήταν το love story, ναι, το πρώτο. Ναι. Τώρα είμαι με τον Βασίλη τον Μίχα, έχω το νέο μου αγόρι. Έτσι. Καταλαβαίνεις. Έτσι. Γενικά σου βάζουν δύσκολα ή όχι? Μου βάζουν δύσκολα και νομίζω τώρα θα μου βάλουν ακόμα δυσκολότερα και μ' αρέσουν τώρα αυτά εμένα. Σου έτυχε καμιά φορά να έρθεις σε δύσκολη θέση να πεις όχι ρε παιδιά, αυτό δεν το κάνω που μου ζητάτε να κάνω τώρα? Όχι κατά ανάγκη ερωτική σκηνή. Μπορεί, ναι, να κάτι ρε παιδί μου που να έλεγε ο χαρακτήρας, που να μην ήθελες να... Νομίζω πως δεν μου έχει τύχει. Αλλά μου είχε συμβεί σε δουλειά εξ αρχής να μου έχουν προτείνει δουλειά, ναι, ή κάποιο ρόλο και να μην μου αρέσει ή ο ρόλος, η συνεργασία
και να πω όχι εξ αρχής. Δεν το έκανε από την και δεν την το αρχή. Έκανα. Ναι, ναι, το όχι όμως σε συνεργασία η οποία συνεχίζεται. Να... Όχι, ξέρεις τι έχω πει, όχι. Αλλά και που είπα όχι, δεν έγινε ποτέ τίποτα στη Γη της Ελιάς. Εγώ δεν οδηγώ δεξιοτίμωνο και δεν οδηγώ αυτόματο. Και έρχομαι τώρα, πρώτο γύρισμα στη Γη της Ελιάς πριν ένα χρόνο. Και η πρώτη σκηνή να οδηγήσω αυτόματο δεξιοτίμωνο. Και λέω στην παραγωγή, δεν θα το οδηγήσω, παιδιά. Σπρώξτε το αυτοκίνητο, θα κάνω ζημιά. Γιατί είναι σαν τα συγκρουόμενα. Αχ, δεν μπορούσα. Μου λέει, μην ανησυχείς. Και μου φέρανε και ένα τζιπ. Αποτέλεσμα ήταν βεβαίως να προσγειώσω το αυτοκίνητο σε ένα πεζοδρόμιο και να σκίσω το λάστιχο. Έλα το. Σοβαρά. Και ντράπηκα τρομερά. Αλλά είπα, άμα κάνω ζημιά, μου λέει, μην ανησυχείς. Τι να έκανα. Σε θέατρο. Στο θέατρο. Νομίζω ότι μια φορά μου είχαν ζητήσει να κάνω κάτι σαν ημίγυμνο, αλλά είπα όχι. Αλλά δεν επέμεναν. Λόγω του ότι είναι αντίθετο από αυτό που εσύ θες, ή ρε παιδί μου, δεν θα ήταν καλέσθητο. Γιατί υπάρχει διαφορά του γυμνού με το γυμνό. Νομίζω ότι δεν χρειαζόταν. Η γνώμη μου ήταν ότι δεν χρειαζόταν και το κουβεντιάσαμε και μου είπαν: Οκ. Τώρα, αν έκαναν υποχώρηση ή δεν έκαναν, δεν με νοιάζει στην τελική. Έζησες εσύ τέτοιες καταστάσεις όπως αυτές που ακούμε τα τελευταία χρόνια? Ευτυχώς όχι. Αλλά έχω δυσκολευτεί κάποιες φορές με σκηνοθέτες. Από συμπεριφορές, όχι σεξουαλικού τύπου. Ναι. Από συμπεριφορές που δεν χρειαζόταν. Και από τότε ήμουν μικρή, εννοώ τα πρώτα 2-3-4 χρόνια στη δουλειά, και δεν είχα βγάλει γλώσσα ακόμα, ξέρεις, να απαντώ. Τώρα... Ήταν οι αρχές των γαλλικών. Ήταν οι αρχές. Δεν το είχες προχωρήσει. Ναι, μετά τα εξέλιξα τα γαλλικά μου πολύ καλά. Τώρα δοκτοράτο τώρα. Αλλά έχω έρθει σε δύσκολη θέση από συμπεριφορές. Και είναι πάντα το ίδιο θέμα, είναι πάντα η εξουσία. Ναι. Ναι, κάποιοι το εκτονώνουν με σεξουαλικού τύπου, όπως αυτά τα εκτρώματα που έχουμε ακούσει. Κάποιοι στο απλώς να σαδίσουν ή να ταλαιπωρήσουν. Αυτό συμβαίνει μόνο με άντρες που είναι στην εξουσία ή και από γυναίκες? Γιατί. Πολλές φορές μπορεί να τύχει το ανάποδο. Να είναι γυναίκα σε εξουσία και να φυσικά έχει άσχημη συμπεριφορά στους ηθοποιούς. Μου έχει συμβεί και με γυναίκα. Έχω νιώσει πιο πολύ άσχημα με άντρα. Γιατί στον άντρα ξέρεις και το ετερόφιλο. Ναι. Αλλά έχω δει σε συναδέλφους από γυναίκα προς άντρα που παίζει εκεί το ετερόφιλο. Πάμε και λίγο πιο στο σεξουαλικό πια. Και τώρα θεατρικά ξέρω ότι είσαι σε μια πολύ σπουδαία παράσταση, έτσι. Θες να μας πεις λίγο? Αχ, θέλω, πάρα πολύ θέλω να σας πω. Κάνω ένα μονόλογο και θέλω πάρα πολύ να το φέρω στην Κύπρο κάποια στιγμή αυτό. Τώρα έλεγα πως γίνει την Άνοιξη, δεν ξέρω αν θα το καταφέρουμε την Άνοιξη, θα δούμε. Κάνω ένα μονόλογο που λέγεται Σέρα. Ο υπότιτλος είναι Η ψυχή του Πόντου. Είναι ένα μυθιστόρημα του Καλπούζου. Χορός ο ποντιακός, ο πυρίχιος, αντρικός, πολεμικός χορός είναι το Σέρα. Και υποδίωμαι και μέσα 12 διαφορετικούς ρόλους. Ενός... Τους οποίους τσαρκώνεις εσύ είσαι... Εγώ. Μάλιστα. Εγώ. Άρα και αντρικό και... Και άντρες και γυναίκες και ξένους και Έλληνες και μικρούς και μεγάλους. Και πάντα πώς γίνεται όλα αυτό? Εγώ παρουσιάζομαι στη σκηνή, καλή ώρα όπως είμαστε εδώ πέρα. Ναι. Πολύ ωραίο είναι το θέατρο αυτό, θα το γλυκοκοιτάζω. Έχεις manager. Παρουσιάζομαι στη σκηνή για να αφηγηθώ την ιστορία του πατέρα μου. Ναι. Που ξεκινάει το 15 και τελειώνει το 62. Mm-hmm. Είναι μια ερωτική και οικογενειακή ιστορία που έχει μέσα όμως τη γενοκτονία των Αρμενίων, την γενοκτονία των Ποντίων και τα βασανιστήρια των Ποντίων μετά στη Σοβιετική Ένωση. Mm-hmm. Παρουσιάζοντας λοιπόν την ιστορία του πατέρα μου, αυτή έναν έρωτα πολύ μεγάλο που βλέπουμε, βλέπουμε πώς αυτός ο έρωτας επηρεάζεται από τα γύρω, ναι. Είναι εξορίες βασικά. Ναι. Και είναι μια πολύ ωραία ιστορία, πολύ αγαπησιάρη και πολύ σκληρή ταυτόχρονα, που γιορτάζει το μεγαλείο της ζωής. Εγώ αυτό γιορτάζω. Πού ανεβαίνει στην Ελλάδα, για φίλους που μπορεί να θέλουν να έρθουν να. Στην Ελλάδα ολοκληρώσαμε φέτος τώρα, για φέτος το Άνεση, στην Αθήνα. Mm-hmm. Τώρα παίζω Θεσσαλονίκη για 3 τριήμερα. Θα πάω λίγο στην Κρήτη και έχω πολύ δρόμο ακόμα. Θα ξαναπάς δηλαδή Αθήνα? Θα συνεχίσω του χρόνου στην Αθήνα. Και Θεσσαλονίκη μέχρι πότε θα είσαι? Θα είμαι μέχρι τέλος Φλεβάρι στο θέατρο Αυλαία. Μέχρι τέλος Φεβρουαρίου στο θέατρο Αυλαία, και μετά πας. Μετά πάω στην Κρήτη και μετά θα συνεχίσουμε. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι πάνω στη σκηνή να μεταμορφώνεσαι από το γυναικείο στον αντρικό και ξανά ρόλο? Ενώ πώς γίνεται αυτή η μετάβαση? Είναι με ρούχα, είναι με. Είναι υποκριτικά. Ξεντύνεσαι πάνω στη σκηνή. Πώς γίνεται αυτή η μετάβαση? Είναι με ένα κοστούμι, είναι μόνο υποκριτικές οι αλλαγές. Α, δεν είναι. Όχι, είναι υποκριτικές. Μία αλλαγή έχω μόνο. Με το ίδιο κοστούμι, κάτι που το μετατρέπω σε κάτι άλλο.
Και μπαίνω και βγαίνω από την αφήγηση στο ρόλο. Και εύχομαι πολύ να τη δεις αυτή την παράσταση. Πιστεύω θα σας αρέσει. Μου έχουν κεντρήσει το ενδιαφέρον γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Ειδικά παραστάσεις που έχουν να κάνουν με ιστορία είναι οι αγαπημένες. Αλήθεια. Μου. Οπότε, ναι, ναι, ναι. Και θέλω πολύ να την πω αυτή την ιστορία. Εγώ, αυτή είναι η επιθυμία μου και το όνειρό μου σε όλο τον κόσμο και πολύ σε αυτόν εδώ τον τόπο που τον έχω αγαπήσει τόσο πολύ. Θα το κανονίσουμε. Ναι. Προς το παρόν, αν θέλετε να δείτε την κυρία Μπαμπά, Κυριακή, Σάββατο Κυριακή, Δευτέρα και Τρίτη στον Αλφα Κύπρου, η Γη της Ελιάς, στις, νομίζω, Κυριακή. Σάββατο και Κυριακή είναι στις 9. Εδώ δεν θυμάμαι τις ώρες, Δευτέρα, για να μην πω Δευτέρα, Τρίτη κάτι είναι μετά το σασμό, στις 10 και 10. Στις 10, εκείνες τις ώρες το ναι. βλέπω. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ πριν ευχαριστώ. Σε χαιρετήσω, θέλω να σου δώσω το δωράκι μου που δίνω σε όλους μου τους φίλους που έρχονται εγώ εδώ. Θέλω να πω ευχαριστώ ναι. σε αυτό το νησί που το ναι. έχω αγαπήσει και με έχει αγαπήσει. Εμείς ευχαριστούμε. Αυτό είναι δικό σου από το Sabo Giveaway, σε ένα παγουράκι να δροσίζεσαι. Ευχαριστώ. Χρύσα Μπαμπά, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Break και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε και θυμίζουμε ότι η Trust Insurance συμβάλλει στις συνεχείς προσπάθειες της πολιτείας για μείωση των τοχιών συγκρούσεων στους κυπριακούς δρόμους. Η οδήγηση υπό την επίρρεια αλκοόλης αποτελεί τη δεύτερη αιτία θανατηφόρων τροχιών δυστυχημάτων.
στο πλαίσιο δράσεων κοινωνική ευθύνη τη, παραχωρεί μέσω τη εκπομπή Ατομικέ Συσκευέ Αλκοτέστ, προάγοντα τον αυτοέλεγχο ω πράξη ευθύνη που σώζει ζωέ. Εμεί σα προτρέπουμε να αξιοποιήσετε αυτόν το εργαλείο και να το αναρτήσετε στα μέσα κοινωνική δικτύωση σα, κάνοντα tagged in Trust Insurance Cyprus, καλώντα και άλλου να βεβαιώνονται ότι είναι σε θέση να πιάσουν τη μόνη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τα δώρα που μπορείτε να κερδίσετε με τα SMS σας. Στείλε τα SMS σου και διεκδίκησε τα μεγάλα μας δώρα. Η εταιρεία Party Guide σας χαρίζει ένα δώρο κουπόνι αξίας 15.000 ευρώ για να πραγματοποιήσετε μια ονειρεμένη εκδήλωση, καλύπτοντάς σας όλο τον εξοπλισμό που πιθανόν να χρειαστείτε. Στείλε Party κενό και το ονοματεπώνυμό σου στο 5588. Φωτοβολταϊκό σύστημα αξίας μέχρι 10.000 ευρώ, μία προσφορά της Conergon Energy Solution, θυγατρική της Λανίτης Energy. Εξοικονομήστε χρήματα και προστατεύστε το περιβάλλον, αφήνοντας τον ήλιο να πληρώνει την κατανάλωση του ρεύματός σας. Στείλε Conergon κενό και το ονοματεπώνυμό σου στο 5588. Δύο τετραήμερες διαμονές της Επαύλης Δε Μιχάνα στην Πάφο, χωρητικότητας 15 ατόμων. Προσφορά της εταιρείας Βασμίχα New Generation, εισαγωγή ειδών υγιεινής και κεραμικών, αξίας 5.280 ευρώ. Στείλε Βασμίχα κενό και το ονοματεπώνυμό σου στο 5588. Το Γυμνάσιο Λύκειο Ολύμπιον προσφέρει σε έναν τυχερό μαθητή μείωση 50% στα δίδακτρα για τον πρώτο χρόνο φοιτησης με απαραίτητη προϋπόθεση την επιτυχία του στις εισαγωγικές εξετάσεις του σχολείου. Στείλε Ολύμπιον κενό και το ονοματεπώνυμό σου στο 5588. Συστήματα ασφαλείας αξίας 2.200 ευρώ, προσφορά της εταιρείας Piperari Security και έξυπνα προϊόντα αυτοματισμού αξίας 2.000 ευρώ από την Piperari Automations. Στείλε Piperari κενό και το ονοματεπώνυμό σου στο 5588. Ένα καμάντο Bellagio αξίας 1.695 ευρώ της εταιρείας Bellagio Home & Garden. Ένα εξαιρετικά ευέλικτο πολυεργαλείο, barbecue, ψισταριά, καπνιστής και φούρνος. Στείλε Μπελάτζιο κενό και το ονοματεπώνυμό σου στο 5588. Κόστος κλήσης 1 ευρώ και 2 λεπτά ανά SMS. Fantastic. Πέ μου νούμερο. Να πού τις είπες. Fantastic. Δεν τα γελάς αφού είναι αλήθεια. Ήταν ωραίο. Δεν σε περίπεξες. Πρέπει να γελάσουμε πιο δάμε. Να πω το 9. Το 9. Lucky 9. 9. Το 9. Ποιος. Συ. Αντρέπεσαι. Αντρέπεσαι, Άγγελε μου. Ελ. Πού είναι το. Είναι εσύ, ρε. Αν πάτε δεν το εξεβαστά το ανάποδα. Έλα. Τέλειωνε. Ένα φύταρο πλάνο. Σε τυχερός, ρε. Καλώς το. Το όνομα σου. Ανδρέα. Σπάνιο όνομα για Κύπρο. Έλα, ποτάρε, αν μας εθωρούμε θέμα. Βέβαια, λες το γουνερικό σου. Είσαι έτοιμος για το Style Rocks. Πού είναι να πάεις. Πώς δεν ήρθες. Που ηλάρνα, εγώ ψησίρτες που ηλάρνα. Α, σκοτώθηκε, ρε. Δηλαδή, που ήταν δίπλα, ενώ που ήρθατε πέρτες που ηλάρνα. Βουρυδόσε. Ναι, ναι. Με το πραγμανούλο. Κουράστηκες. Λοιπόν, ανοίξαμε και Dubai τώρα, η Cyprus Airways. Γι' αυτό, εγώ ήμουν στη σου, τώρα θα αλλάσω το Γερεβέν. Αλλάσω το Γερεβάν και πάω Dubai, α. Θα πήγαινες Dubai, ξαπίες. Άντε, ευκαιρία. Αρισκείς σου. Αν πληρώνεις το άλλο το εισιτήριο, γιατί να πάω, ρε φίλε. Ευχαριστώ, ρε. Ένα χειροκρότημα στο φίλο μου, να είσαι καλά. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε, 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 πάμε. Αν το ακούμε τίποτα, τίποτε. Νίκο, θέλω να ξέρεις, Νίκο Μουτσινά, θέλω να ξέρεις ότι εγώ δεν συμφωνώ με τούτα που λαλούν, εντάξει. Τα ανέχεσαι όμως. Ωραία. Εγκαλούι, εγκαλούι. Όχι, διότι έπαιξε τέσο μου τσινάς, παιδιά. Σου ούτε καν είναι σχολίασε ο άνθρωπος. Δηλαδή, τι να σχολιάσεις. Πώς λέγεται ο Ισπανός ηλεκτρολόγος. Ηλεκτρολόγος. Σι. Τι. Να σου πω. Ναι. Σενιόρ Κιλοβατόρες. Το είπα και με υπρόφορα. Σενιόρ, σενιόρ Κιλοβατόρες. Σενιόρ Κιλοβατόρες. Νομίζω ήταν να μου πεις ηλεκτρολόγος. Με Αξάνο Βαρκελόνης που το... Σι. Πώς λέγεται ο νέος προβλητής Ομόνιας, Κάττας. Εν είπα τίποτε. Ναι. Εσύ το είπες. Να πάω στον εκδοδό μου τώρα. Που έλα σου πω, που να φύγει ο Σοφρόνης που δει Ομόνια, να πω να του πω πισί. Ακόμα ήρθε ο άνθρωπος, σε καταδίκασες τώρα. Εγώ δεν καταδίκασα κανένα, αλλά εντάξει.
Αφού ξέρει να που είδε στην ομονία. Την επόμενη μέρα να ξέρετε εσεί προπονητέ ένα χρόνο. Λοιπόν. Υπάρχουν και χειρότερα. Καρμιώδη σε άλλαξε πέντε. Λοιπόν. Πώς λέγεται ο αετός που δεν πετάει. Παιδιά, δεν μπορώ, παιδιά. Να το πω. Παρπαϊτός. Παρπαϊτός. Δεν θα αντέχω, αλήθεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε οι κορούδες μου. Να είστε καλά. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού με καινούριο πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Καλή ψήφο την Κυριακή. Να προσέχετε τους εαυτούς σας. Την άλλη Παρασκευή, 9 το βράδυ, εδώ στο Αλφα Κύπρου. Φιλιά, γεια σας! From the brain, seeing the beauty through the